Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα είναι όλα διαλυμένα, δεν υπάρχει τίποτα. Εδώ λείπουν τα πάντα όμως. Δεν είχε καμία σχέση η κουζίνα την τελευταία μας επίσκεψη που κάναμε. Εδώ έχουμε εσείς και το music box. Δεν το έχω ανοίξει, δεν θα ακουστεί. Λοιπόν, εδώ όπως καταλαβαίνετε, εντάξει, καταλαβαίνετε, δεν χρειάζεται να πω πολλά. Κρίμα και πάλι κρίμα και πάλι κρίμα. Και το χειρότερο απ' όλα είναι το πάνω μέρος, το οποίο όσοι έχετε δει το βίντεο, το επεισόδιο το προηγούμενο, θα καταλάβετε ότι έτσι δεν ήτανε. Δεν ήταν έτσι. Δεν ήταν σε καμία περίπτωση έτσι. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε τι γίνεται. Λοιπόν, μέχρι τα κουζινικά που είχε εδώ. Εδώ έχει πράγματα. Προσπαθώ να μην δείχνω φωτογραφίες όσο μπορώ. Λοιπόν, να μην πατάω γιατί πατάς πάνω σε γυαλιά πλέον. Μετά θα σας πάω στο γραφείο. Χάλια, τελείως. Πάλι καλά που είχε ένα παράθυρο να το αερίζεται, ρε. Εντάξει, εδώ δεν το συζητώ. Πλέον δεν μπαίνεις. Πλέον δεν μπαίνεις εδώ. Ψαχτική φουλ τώρα, έτσι. Και πάμε τώρα στο γραφείο, το οποίο πάμε στο γραφείο όμως. Εδώ αυτό ήταν τακτοποιημένο. Ήταν, τώρα τι λέω κι εγώ. Εδώ πίσω δεν ξέρουμε τι είναι αυτό. Αυτό εδώ. Αυτό τώρα πιατάκι αλουμινόχαρτο σε ένα ντουλάπι με τούφλο από πίσω. Τέλος πάντων. Το άλλο δωμάτιο που ξέρετε. Και το γραφείο, το οποίο είναι... Εδώ υπήρχε μια ντουλάπα, αν θυμάστε, μια ραφιέρα μάλλον. Το γραφείο που κάναμε το έστας 2 φορές. Τη δεύτερη φορά ήταν λίγο χάλια, αλλά όχι έτσι, παιδιά. Όχι έτσι. Εδώ ήταν το λειτουργικό που είχαμε βρει. Υπάρχει η κουκλίτσα ακόμα, εννοείται. Αυτή εδώ. Αυτά. Αν τα βγεις. Άλεξ, πώς το βλέπεις? Χαρά. Μια χαρά. Πρώτη φορά έρχεσαι εσύ εδώ. Μια χαρά. Λοιπόν. Και πρώτη φορά που έρχομαι έχει παγώσει το αίμα. Και πρώτη φορά που έρχομαι μόνο και μόνο χώρος σαν χώρος κάνεις κακάκια. Κάνεις κακάκια. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το intro μας λίγο.
το κλασικό, το πατροπαράδοτο και να ξεκινήσουμε την έρευνα. Να σημειωθεί, Νικόλα, ότι θα γούστρα να μείνουμε απλά εδώ. Έχει πολύ ποντικοκόρα εδώ και είναι πολύ περίεργη η περιοχή, ρε φίλε. Δεν είναι το σπίτι κλειστό ελληνικά. Δεν ξέρει ποιος μπορεί να έρθει. Κάθε φορά που ερχόμαστε βλέπουμε ανοιχτά παράθυρα, πόρτες, σίγουρα έρχονται, όπως φαίνεται. Αλλά δεν είναι να μένεις εδώ πέρα, δεν ξέρεις ποιος θα σου έρθει, στη μέση του πουθενά, γιατί είναι στο πουθενά. Λοιπόν, πάμε να κατέβουμε από εδώ. Λαβύρινθο σου. Έχει 10 εισόδους και καταλήγουν όλα στο ίδιο σημείο. Δεν μπορείς να διαλέγεις ένα και πας. Αυτό γίνεται και στη ζωή. Έχει 10 εισόδους και καταλήγουν στο ίδιο σημείο. Μην πω ποιο είναι το σημείο αυτό. Λοιπόν, σταμάτα. Λοιπόν, παιδάκια, πάμε. Ναι. Ωραία. Έλα, ξεκινήσουμε. Πού πάμε? Να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε. Εδώ είναι. Θέλει να φύγει να πάει στα ηλίσια παιδεία. Θέλει να ελευθερωθεί η ψυχή της. Και τα Θέλει δύο να ελευθερωθεί η δίνει ψυχή σου. Ναι. Θέλεις να ελευθερωθεί η ψυχή σου. Πέρα. Σε πέταλο, τύπου δεν έχω χρόνο. Λοιπόν, το κόψω εγώ. Κόψεις το όνομα. Ναι, ναι. Ωραία. Δεν θέλω τίποτα να δείχνω, ούτε φωτογραφίες, τίποτα. Okay. Το λέμε, εγώ το κόβω. Εντάξει. Okay. Ξεκινά. Εσύ ξεκινήσεις πρώτα. Αν μας θυμάσαι, εμένα και τον Χρήστο, από ό,τι έδειξες και στην αρχή που ήρθαμε, που στείναμε, κάτι μας έδειξες εδώ πέρα με το Catball και το Dash. Εδώ το είχαμε τη σκάλα Ναι. και στην πρώτη μας έρευνα εδώ ήτανε. Ειδικά όταν είχαν πάει στο δωμάτιο μέσα, έδινε. Και είχε βάλει ο αδερφός του Ραφαήλ, ο Θόδωρας, είχε βάλει, νομίζω μαζί με το Θεόφιλο του Ηρακλή, είχαν βρει όχι, το δίπλωμα. Το δίπλωμα, από το υπόγειο. Και το βάλανε εκεί και άρχισαν να βρήκαν το στο υπόγειο, το βάλανε εκεί δίπλα και άρχισε το άλλο δίσκο. Άντε. Ναι, ενεργειακά. Ωραία. Αυτό είναι θερμοκρασία μπλε Που συνήθως που έχει κατέβει αρκετά η θερμοκρασία τώρα. Μπράβο, και συνήθως υποδεικνύει κατά εμέ, έτσι, ότι έχουμε παρουσία μέσα στο χώρο. Συνήθως οι παρουσίες, οι μη ζωντανές, έτσι, οι οντότητες, οι ψυχές, οι μη ανθρώπινες οντότητες, αρχίζει και γίνεται στο μπλε ότι υπάρχει παρουσία μιας οντότητας εδώ πέρα. Είναι το αντίθετο όταν είναι ανθρώπινο. Εσύ. Πού κοιτάω? Εσύ. Αδερφέ μου, εσύ. Μην τους κάνεις καν νόημα, εσύ όπου θέλεις πας. Οκ. Εσύ θα κάνεις τα δικά σου. Όταν είναι κόκκινο, είναι ότι είμαστε άνθρωποι μέσα στον χώρο. Λοιπόν, αυτό πήγα να κάνω. Να στηθούμε. Καλησπέρα, είμαι ο Νίκος. Καλησπέρα, είμαι ο Χρήστος. Καλησπέρα, είμαι ο Ραφαήλ. Άλεξ. Καλησπέρα, είμαι ο Άλεξ. Καλησπέρα, είμαι ο Στέλιος. Καλησπέρα, είμαι η Καταρίνα.
Να πω λίγο στον κόσμο ότι το ότι είμαστε 6 άτομα, επειδή ακούγονται συχνά πυκνά ότι δεν πρέπει να είστε πάνω από 3-4. Λοιπόν, δεν έχει να κάνει πόσο άτομα είσαι, αρκεί να είναι η ομάδα συντονισμένη. Άμα η ομάδα είναι συντονισμένη, ξέρει τι κάνει και 8 άτομα να είστε, είναι μια χαρά η έρευνα. Λοιπόν, εμείς σαν Hunger Night και 8 να πάμε, ξέρουμε πώς κάνουμε την έρευνα. Στο συγκεκριμένο σημείο όμως, επειδή το έχουμε ξαναπεί, είναι επικίνδυνο σημείο, δεν μιλάμε παραφυσικά επικίνδυνο που δεν τα αφήνουμε στην άκρη αυτό, στο συγκεκριμένο μέρος. Ο χώρος, η τοποθεσία, ο βανδαλισμός, όλα δείχνουν ότι ανά πάσα ώρα και στιγμή έρχονται ομάδες ατόμων εδώ και κάνουν διάφορα πράγματα. Ωραία. Οπότε δεν έρχονται 2-3 να κάνεις έρευνα. Καλύτερα που είμαστε 6, είμαστε πιο ασφαλείς, ό,τι και να γίνει, τουλάχιστον είμαστε 6. Απλά θέλω να το πω γιατί να υπάρχει όλο αυτό. Επίσης να πούμε και ότι όλα τα παράθυρα, οι πόρτες, τα πάντα είναι όλα κλειστά. Τα κλείσα, δεν αυτό... ήτανε. Ναι. Τα κλείσαμε. Τα κλείσαμε, γι' αυτό κιόλας έχουμε ανοιχτή τη θερμοκρασία στο... 2 πόρτες, 4 παράθυρα και ένα μικρό παραθυράκι ήταν ανοιχτά. Πίσω το EMF μας δίνει, εντάξει. Ναι, αν βλέπω κάτω, αμυδρά, ναι. Έχουμε καλύψει όλο τον κάτω χώρο με κάμερες και με το Kinect. Τώρα, ό,τι έχει καλεστεί εδώ από σένα, νομίζω το έχουμε ξαναπεί στο παρελθόν. Είχαμε ρίξει αγιασμό, θα θυμάσαι Χριστάρα? Πώς ήταν? Εγώ δεν το έχω. Ναι, είχαμε ρίξει αγιασμό σε όλο το χώρο. Είχαμε κάνει διάφορα εδώ πέρα καλά για να γίνουν όπως πρέπει να γίνουν. Ό,τι είναι εδώ μας θυμάται, είναι κάτι άλλο εδώ και θέλει να έρθει επικοινωνία μαζί μας? Εγώ που πήγα σε όλο το χώρο, γιατί κάναμε ένα κύκλο, σε όλο πάνω κάτω, αριστερά, δεξιά, ένιωσα τη μεγαλύτερη ψυχρότητα και ενέργεια και κατέβηκε και η θερμοκρασία του σώματός μου και άρχισα να τρέμω ολόκληρη, ήταν μέσα στο γραφείο της. Και μόνο είναι εκεί που έκανε όλες τις δουλειές της, συναντούσε όλους τους ανθρώπους, τους έλεγε τα χαρτιά, μιλούσε με τα πνεύματα, seance, Ouija boards μπορεί να έκανε. Δεσίματα, κλεισίματα, ανοίγματα. Όλα, τα πάντα, μέσα σε αυτό το δωμάτιο. Και σε κάποια φάση όταν καθόμουν εκεί, για την πόρτα, ξαφνικά έπεσε η θερμοκρασία μου τελείως και εκεί καταλαβαίνω όταν πέφτει η δικιά μου θερμοκρασία είμαι σαν το dashboard. Με το που πέφτει η θερμοκρασία, καλά το είπα, dashboard δεν είναι. Με το που πέφτει η θερμοκρασία του dashboard και γίνεται μπλε, έτσι γίνομαι και εγώ. Δεν γίνομαι μπλε, αλλά έτσι γίνομαι, έτσι νιώθω. Αυτό. Έχουν ανακατεύσει όλο το χώρο και στο γραφείο έξω, δωματιάκι έξω, με τα γράμματα που είχε από warrants, από εξωτερικού που επικοινωνούσε. Έχουν εξαφανιστεί όλα, παιδιά. Είναι ανάκατα όλα. Θέλω να πάμε μετά έξω, να το δω. Θέλω να κάνω την ερώτηση ή σε οτιδήποτε υπάρχει εδώ. Αν σας έχει νευριάσει όλο αυτό το σκηνικό που έρχονται μέσα, βανταλίζουν, έχουν σπάσει όλο το σπίτι, σας έχει εξοργήσει αυτό το πράγμα? Που ουσιαστικά δεν σέβονται το σπίτι σου, το προσωπικό σου χώρο, κάνουν ό,τι κάνουν εδώ πέρα. Και τι δεν έχουν κάνει. Να κοραθέψει κάτι πολύ όμορφο. Εντάξει, τώρα είμαστε έρευνα σε φως ακόμα. Ναι. Είμαστε στην αρχή. Εγώ ακόμα κρατιέμαι για να το τσιγκλίσω. Είμαστε ακόμα με φώτα, με coloring, με κεράκια, βλέπουμε καθαρά. Σε λίγο σιγά σιγά θα πάμε στο night shot όλο, χωρίς κεριά, χωρίς τίποτα, να δούμε τι και πώς. Από ό,τι κατάλαβα μίλαγες καλά αγγλικά, γιατί από ό,τι είπε και ο Νίκος και τα υπόλοιπα παιδιά, βρεθήκανε πολλά γράμματά σου και επικοινωνία με ανθρώπους της παραψυχολογίας που υπήρχαν στο εξωτερικό, όπως και τους Warrens. Λοιπόν, επειδή έχω δουλέψει με τους Warrens κι εγώ και θα ήθελα να κάνω introduce τον εαυτό μου, δεν ξέρω πώς τώρα να το πω στα ελληνικά, Να συστηθείς. να συστηθώ, και εγώ του συναφιού είμαι. Την δουλειά κάνουμε. Και εγώ του συναφιού είμαι, κάνουμε την ίδια δουλειά και εγώ ψυχική ενδιάμεσος είμαι και psychic medium που λέμε στα αγγλικά
και μιλάω και με τις ψυχές των ανθρώπων που έχουν φύγει και έχω ανθρώπους που έρχονται και ρωτάνε τέτοιες ερωτήσεις, να επικοινωνήσουμε με τους αγαπημένους τους ανθρώπους και ξέρω ότι έκανες και εσύ την ίδια δουλειά. Ξέρω ότι σε νιώθω ότι δεν ήσουν από τους ανθρώπους, από την άβρα του σπιτιού σου και από την ενέργεια του σπιτιού σου και από ό,τι έχω πιάσει από τα αντικείμενά σου, δεν ήσουν άνθρωπος ο οποίος θα εκμεταλλευόταν τους ανθρώπους άσχημα. Λοιπόν, κράτησε το γιατί μου ήρθε μια ιδέα. Όλο αυτό που κάνεις κράτησε το γιατί μου ήρθε μια πολύ καλή ιδέα. Το κρατάω. Λοιπόν. Έλα από εδώ. Οκ. Ωραία. Λοιπόν, για να πούμε λίγο στον κόσμο. Να πούμε λίγο στον κόσμο. Δεν κάνουμε κάτι σε τύπου σεάνς. Κάνουμε μια αναπαράσταση μέσω της Κατερίνας. Τι θα μπορούσε να κάνει η Άννα. Μήπως γίνει channeling και μπορέσουν να μιλήσουν. Λοιπόν, δεν κάνουμε κάτι περίεργο, το ξαναλέω. Είναι πείραμα. Και πέφτει στην κατηγορία της παραψυχολογίας. Αν έχουμε κατεβαίνει δημοκρασία. Ναι. Αυτό το πείραμα που κάνουμε πέφτει στην κατηγορία της παραψυχολογίας και των ψυχικών ερευνών. Γιατί τέτοια κάναμε. Και πέφτει η θερμοκρασία γιατί σας είπα, υπάρχει μέσα στο χώρο, έχουν έρθει ήδη οι ψυχές. Τους κάνω εγώ παρέα εδώ, Κατερίνα, που πάει εδώ ο Ντάς. Άννα μου, καλησπέρα. Όπως είπα πριν, με λένε Κατερίνα. Έχω φέρει αυτές τις κάρτες, τις αναγνωρίζεις, είναι κάρτες ταρό. Έχω πάρα πολλές στο σπίτι μου. Και τις έχω φέρει εδώ, σήμερα μαζί μου, για κάποιο λόγο. Έτσι ένιωσα και έτσι έκανα. Για να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε. Γιατί ξέρω ότι και εσύ επικοινωνούσες με τον κόσμο μέσα από τις κάρτες σου, επικοινωνούσες με τον κόσμο σαν ενδιάμεσος λέγοντάς τους πράγματα, σαν κανάλι, γιατί ήσουν ένα πολύ καλό κανάλι. Ήσουν άπεχτη στο να λες τα χαρτιά σου. Λοιπόν, και θα ήθελα τώρα, έτσι όπως είμαστε οι δυο μας εδώ αυτή τη στιγμή, γιατί είμαστε και οι δυο μας εδώ πέρα, υπάρχουν και άλλες ψυχές και τις νιώθω, να ανοίξουμε μαζί τις κάρτες και να πεις την ιστορία σου μέσα από εδώ. Θα την πούμε μαζί. Είσαι έτοιμη? Αν είσαι έτοιμη να ξεκινήσω, μπορείς να κάνεις ένα από αυτά τις συσκευές, είτε το Catball, είτε το EMF ή ακόμα και το Dashboard, να αναβοσβήσει. Εγώ πάντως ξεκινάω. Λοιπόν, πρώτον, ήσουν ένας άνθρωπος πάρα πολύ ήρεμος. Ήταν πάρα πολλές φορές που έβγαινες έξω από το σπίτι σου και κοίταζες το ηλιοβασίλεμα. Σ' άρεσαν τα λουλούδια σου, σ' άρεσε η κυπουρική σου, έτσι δεν είναι? Οκ. Το ξέρω ότι είσαι εδώ. Θα πω και τα υπόλοιπα, μη μου στεναχωριέσαι. Βλέπω ότι υπάρχουν πολλά μυστικά κρυμμένα. Έχεις πολλά μυστικά κρυμμένα για πολλούς ανθρώπους. Ακόμα και για τον ίδιο στον εαυτό. Εδώ μου δείχνεις ότι δεν υπάρχεις σε αυτόν τον κόσμο. Έχεις φύγει. Το αντικείμενό της. Ωραία. Μου φέρει ο Νίκος ένα αντικείμενό σου και το κρατάω. Σαν ψυχομετρία. Θα το πάρω και αυτό στα χέρια μου σε λίγο, να παίξουμε. Να επικοινωνήσουμε. Εδώ μου δείχνει ότι σαν να σου κόψαν το νήμα της ζωής σου. Σε κάποια φάση
Προσπάθησαν να σε κάνουν να μην μιλήσεις. Ήξερες πάρα πολύ μυστικά. Σου κόψανε κάθε είδος βοήθειας. Κάθε είδος επικοινωνίας. Σου προσπαθήσαν να σου κάνουν κακό. Όταν ο άσος σπαθεί, πέφτει μαζί με το θάνατο, σημαίνει ακόμα και μέτα. Παιδιά, έχω ξεχάσει τα ελληνικά μου. Φόνος. Αν ισχύουν όλα αυτά που σου λέω αυτή τη στιγμή, θα ήθελα πάρα πολύ Μπορεί να κάτσει και παρέα σου να διαλέξεις. Ναι. Να κάτσεις εδώ πέρα μαζί μου, να τα πούμε μαζί. Νιώθω ένα παγωμένο αεράκι και με φυσάει στο πρόσωπο από αριστερά. Εγώ θα λέω ότι νιώθω αυτή τη στιγμή, σαν ένα μικρό φύσιμα αριστερά εδώ πέρα στο πρόσωπό μου. Ένα, 2, 4, 5. Και το βλέπεις ότι υπάρχει η ένδειξη και το βλέπεις από τα κεριά. Και όπως είπαμε και εξηγήσαμε και πριν, όλα είναι κλειστά. 1, 2, Και καθένα Γιάννη. 6, Τώρα να καλέσεις να έρθει και η παρέα μας. 10. Θέλεις να έρθεις εδώ παρέιτσα μου, εδώ παρέα με εμάς. Να ανοίξουμε μαζί τα χαρτιά, να πεις την ιστορία σου. Εγώ την ιστορία σου θέλω να ακούσω. Αν και την νιώθω ήδη. Έλα μου. Αν θέλει να έρθει να κάτσει μαζί σου ή συμφωνεί με αυτά που λες, Ναι. να σβήσει ένα κεράκι. Να σβήσει ένα κεράκι. Δεν έχει τόση δύναμη για να ενεργοποιήσει κάποια συσκευή παραπάνω όπως από τον Τάση. Για να σβήσει κεράκι τώρα πιο πολύ δυνατή. Ναι. Αυτό μου ήρθε η επικοινωνία στο μυαλό, να σβήσει ένα κεράκι. Αυτό. Να σβήσει ένα κεράκι. Τους είναι πιο δύσκολο να σβήσουν ένα κεράκι, να το ξέρεις. Λόγω... Αυτό αισθάνθηκα τώρα ότι να σου μεταφέρω. Οκ, ναι. Τους είναι πιο πολύ εύκολο στο να πειράξουν τις συσκευές από το να σβήσουν αυτό. Αλλά ναι, αν σου ήρθε αυτό. Μου ήρθε αυτό γιατί αυτή τη στιγμή έχω στο μυαλό μου κάποιες σκέψεις που δεν είναι δικές μου στο επιτοπλίστων και δεν τις είχα και πριν που μιλούσαμε. Ωραία, θες να. Μια ιδιαίτερη δυναμία σε κεράκι. Ίσως έκανε κάποιες τελετές με τα κεράκια, ίσως όταν έλεγε τα χαρτιά ή επικοινωνούσε με άλλες ψυχές, όταν ερχόταν ο κόσμος. Πάρτι. Αυτό είναι κίνηση. Εδώ είναι. Πάρτι. Μπράβο ρε μου. Είσαι εδώ. Δεν είναι να κάνει με κινητό σου. Όχι. Λοιπόν, εγώ θα συνεχίσω μου. Άρα κάποτε έδειχνε σε κάποια χρονολογία εδώ πέρα, δείχνει ότι ήσουν πάρα πολύ ευτυχισμένη στη ζωή σου, με την οικογένειά σου, τα παιδιά σου. Εν τω μεταξύ μου δείχνει εδώ πέρα ότι πίστευες πάρα πολύ και στους αγγέλους, επικοινωνούσες πολύ με τους αγγέλους, με τον Αρχάγγελο Μιχαήλ, με τον Αρχάγγελο Γαβριήλ και έκανες και ένα είδος, δεν θα πω τελετές, αλλά τους επικαλούσες τους αγγέλους για προστασία. Εδώ μου δείχνει ότι μια χρονολογία 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, δεν ξέρω αν ήταν 2009 και το REM και το IMF, αν ήταν 2009, αν ήταν 2000 ή 1999, δεν ξέρω πότε έφυγες από τη ζωή, αλλά έτσι όπως το δείχνει εδώ πέρα, βλέπω το νούμερο 9 για μένα, ναι. Άρα που εμένα μου σημαίνει ότι έφυγες ή πριν 9 χρόνια ή 2009, 2019, εκεί αυτή τη χρονολογία. Αλλά εμένα μου δείχνει ότι είσαι πάνω, ότι κάτω βλέπεις θάλασσα, η θάλασσα ή λίμνη. Σαν να, δεν ξέρω, αυτό νιώθω, αυτό βλέπω, αυτό λέω, σαν να έπεσες μέσα σε λίμνη, σαν να είσαι μέσα σε... βρήκες υγρό θάνατο, υδάτινο θάνατο. Αν αυτό ισχύει, σε παρακαλώ σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ που κάνεις το EMF να αναποσβήνει. Που για μένα αυτό είναι ναι.
Πάμε παρακάτω. Όταν ρωτούσες, δεν ήθελα να σε διακόψω. Έχω κάποιες απαντήσεις να σου δώσω. Οκ. Όταν ρώτησες αν ήταν εμπλεγμένοι σε ΕΣ και τέτοια, η απάντηση που ήθελα να σου δώσω άμεσα ήταν μία από επιλογή. Όχι από δικιά της επιλογή. Χωρίς δική της επιλογή. Του τύπου ότι κάποιος μέσω της χαρτομαντίας, ας πούμε, ή Ακούστηκε θόρυβος από πάνω. της ιδιότητας που είχε, ότι ήθελε να κάνει σε κάποιους άλλους κάτι κακό και απλά αυτό ήταν το μέσο προσέγγισης. Δεν ήταν από επιλογή της όλο αυτό που γινότανε. Και όταν κατάλαβα, ήρθε στο μυαλό μου, όσο κατάλαβε, όταν κατάλαβε ότι οκ, καλό, αλλά υπάρχει και το βάρος της ευθύνης και του συναισθήματος, ήθελε να το κόψει αυτό που κάνει, να το σταματήσει. Και εκεί ξεκίνησε το μαρτύριο για αυτή. Θάνατος, ναι. Υγρό στοιχείο, ναι. Νερό, θάλασσα, όχι. Okay, μπορεί να ήταν λίμνη. Δεν ξέρω τι να σου εξηγήσω σε αυτό. Με και μπανιέρα πάνω. Και πανιέρα. Ναι, γιατί εμένα μου δείξε ότι κάπου ανέβηκε σε κάποιο βουνό ή κάπου την ανεβάσανε. Γιατί με ξεράζεις. Τι έπαθες? Τίποτα. Okay. Νερό, θάλασσα, όχι. Θάλασσα και τέτοια όχι. Νερό, ναι. Άρα μπορεί να παίζει ποτάμι, μπορεί να παίζει μπανιέρα, μπορεί να παίζει λίμνη. Δεν ξέρω. Και στραγγαλισμός. Και ο στραγγαλισμός θεωρείται πνιγμός. Υδάτινο στοιχείο. Εγώ είδα υδάτινο στοιχείο σε αυτό και που κοίταζα εγώ τα χαρτιά, είδα υδάτινο στοιχείο. Οκ. Άρα είναι αυτό που έλεγαμε, ανοίγοντας τα χαρτιά, που έλεγα ότι ήταν εμπλεγμένη σε μία στοά. Μία από επιλογή. Ναι. Ναι, συνέβησαν πράγματα. Στην αρχή υπήρχε μόνο το χρήμα, να το πω έτσι, στη μέση. Μετά ήταν του τύπου και καλά να αρπάξουμε ένα φράγκο. Μετά τη προσέγγισε κάποιος άλλος πιο ψηλά και μέσω αυτής έκανε τα πράγματα όπως ήθελε. Ναι. Έδινε κάποιες οδηγίες στη συγκεκριμένη, αυτή εκτελούσε εντολές κατά κάποιο τρόπο. Έλεγε οδηγίες στους επισκέπτες που είχε λάβει αυτή από κάποιον άλλον. Τα μυστικά που λέει. Τα μυστικά. Είχε καθοδήγηση στην καθοδήγησή της. Αναγκαστικά. Με λίγα λόγια. Μέχρι εκεί δεν έχω να προσθέσω κάτι παραπάνω. Okay. Κάποιος άλλος Απλά που δεν λέει- ήθελα να σε κόψω τη στιγμή Που ήμουν στον ήρμό που μου. μιλούσες. Ωραία. Κάποιος άλλος που μπορεί να- Μιλούσες, ερχόντουσαν να απαντήσεις, δεν ήθελα να σε δώσω μέχρι να τελειώσεις, γιατί ήθελα να δω πώς θα ολοκληρωθεί όλο αυτό το πράγμα μέσα στο μυαλό μου. Τι απαντήσεις θα πάρω. Ωραία. Είναι σαφές, είναι δηλαδή, έχει να κάνει με αυτά που βγήκανε στα χαρτιά τώρα, στα ταρό. Εσύ, άλλοι που να νιώσατε κάτι, που να συνδεθήκατε. Εγώ πιστεύω δεν είναι καμία σημασία. Έχει πάει εκεί που πρέπει να έχει πάει. Ούτε καν επιβλέπει το χώρο. Εκεί που πρέπει ή εκεί που Εκεί έπρεπε να είναι. έχει σταθεί απλά. Εκεί έπρεπε να είναι. Έχει κάνει crossover. Και εδώ θα το πω. Πες το. Κατά είπα το φράξιο. Σαν ορφανές ψυχές. Δεν ξέρω πώς θα το εξηγήσω αλλιώς. Όχι, όχι. Σωστά. Κοίτα, οι ψυχές, Λανωδί. Ορφανές, ψυχές υπάρχουν στο χώρο. χωρίς καθοδηγητή, Χαμένες. ένα χαμηλό, χαμηλή Δόνησιο. δόνηση, ναι. Πολύ χαμηλή δόνηση, οι οποίες και μέσω του βανδαλισμού δεν μπορούν να ηρεμήσουν. Αλλά δεν μπορούν να κάνουν και τίποτα. Ότι υπάρχουν πολλές ψυχές εδώ μέσα, υπάρχουν. Ναι, αφού έχουν ανοιχτεί και τόσα witcher εδώ πέρα και πόσα seance. Μπράβο. Όχι μόνο αυτό. Μοιάζει λοιπόν που ασχολιόταν με το μεταφυσικό και παραφυσικό Με και τα τα πάντα. σχετικά και όλα αυτά. Και έχουμε και την Κατερίνα εδώ, Ναι. το οποίο θεωρητικά στους δικούς μας κόσμους αυτούς και οι δύο τους θεωρούνται φάροι. Ναι.
Θερμοκρασία, ναι. Ωραία. Μιας Όχι λοιπόν μόνο, που ναι. έχουμε, μπράβο, μιας που έχουμε λοιπόν την Κατερίνα Σαφάρο εδώ, θα ήθελες παρακαλώ πολύ να το χρησιμοποιήσεις με όμορφο τρόπο και ήρεμα στο να ξαναπάρεις κουράγιο. Channeling. Ναι, ουσιαστικά αυτό το Το πράγμα. αντίστροφο όμως. Channeling. Εννοώντας, Vessel. Να γίνω εγώ βέσο. εντάξει, Γιατί όχι? όχι στο να γίνει εκείνη η Vessel, ακριβώς, αλλά χρησιμοποιώντας Είδε το ύφος σου, δεν είναι της Κατερίνας. χρησιμοποιώντας την Κατερίνα ως ενέργεια, ως φάρο, απλά να δει το δρόμο καθαρά και μόνο στο να έρθει στον χώρο, ήρεμα και ωραία, απλά για επικοινωνία. Ως συνεργάτης. Κάτσε να φύγω από το γιατί άμα δεν είναι η Κατερίνα και κοιτάξει στο χαρτοκόφτη. Σοβαρά το λέω. Μισό να κάνω και ένα κλικ. Πάμε. Κάνω on-off λίγο το music box γιατί έβαλα κόκκινο χρώμα και πρέπει να κάνει ξανά ένα μισό. Restart. Ναι, γιατί έβαλα άλλο χρώμα και τώρα το διαβάζει αλλιώς το sensor.
λίγο ένα στην κάμερα. Πάρε λίγο την κάμερα. La cámara gesta. Θέλω να ακούσω, έχω τόσα πολλά να πω και δεν με αφήνουν, είμαι εγκλωβισμένη, βλέπω το φως και δεν μπορώ να πάω, δεν βρίσκω το δρόμο μου, βοηθήστε με. Είναι και ο Πέτρος εδώ μαζί μου, με βοηθά, πονάω, νιώθω ότι καίγομαι, είναι πολύ σκοτεινά, δεν βλέπω τίποτα, βγάλτε με από το σκοτάδι. Κόλαση. Όχι, δεν είναι... Όχι, ζει κόλαση. Βασανιστήριο. Μην τα τραβάς λίγο, μ' ακουμπάς λίγο. Άσε με. Πόσο ώρα? Σου φέρω λίγο νερό. Όχι ακόμα. Αυτό το βλέπω το τσάνελ. Και εγώ κόβω, δεν ξέρω. Κάπου κόβω. Λίγο να σου περάσω από πάνω τη φωτιά, λίγο. Ναι. Εντάξει. Το τραβάς μόνος του να ζεσταθεί. Οκ. Break. Σαν την κόλληση. Έχω πάθει σοκ. Πρώτη φορά είδα την Κατερίνα 100% σε δράση. Με την αυτόματη γραφή, να παραμορφώνεται το πρόσωπό της, να παίρνει μια άλλη μορφή, πιο άγρια. Περίεργη θα έλεγα. Δεν θέλω να σας πω πώς την παρομοίασα στο μυαλό μου έτσι όπως την είδα. Επιτρέψτε μου να το κρατήσω για μένα. Πάντως τις συσκευές και τα κάμπολ τώρα δεν ανάβει πάλι τίποτα. Το καμία άκουσα το σχέση. τικ. Το άκουσα το τικ. Ένα τικ. Δεν πήρες καμία σχέση. Είναι πολύ πρόχειρα γράμματα τα... Τα άλλα. Ξεπέτα του τύπου δεν έχω χρόνο. Πρέπει να τα πω. Όχι. Υπάρχουν κάποιοι που γράφουν έτσι, δεν είναι θέμα ξεπέτας. Ξεπέτα του τύπου δεν έχω χρόνο. Πρέπει να τα πω. Όχι. Ξεπέτα του τύπου δεν έχω χρόνο. Πρέπει να τα πω. Όχι. Του δεν έχω χρόνο. Πρέπει να τα πω. Όχι. Sorry, ανοίγω λίγο πάλι το δεδομένα για να το στείλω λίγο. Αφού κάνουμε διάλειμμα, ρε φίλε, φτάνει. Ναι, καμία σχέση. Τώρα δεν ξέρω στο πάνω πώς θα νιώσεις, στο γραφείο. Ή στο δωμάτιό της. Τι. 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 Το κάψεις. Της Κατερίνας είναι αυτό. Όχι, το κατάμε εμείς, για records. Της δικό σου. Οκ. Πώς μυρίζει. Μύρισε σαν... Σου ήρθε και εσένα λίγο Ναι, μια περίεργη μυρωδιά, μια μυρωδιά. περίεργη μυρωδιά. Αλλά δεν είναι από το χαρτί. Λοιπόν, Ρε Κατερίνα, εγώ νιώθω πολύ πόνο. Δεν μπορώ μέσα στο να- διάλειμμα. Στο διάλειμμα που ήμασταν. Μην κουνάτε όμως καθόλου, μην ακουμπάτε καθόλου το γράφει το τραπέζι. Χίλια συγγνώμη Κατερίνα, σου παίρνω τις κάρτες σου λίγο. Δεν πειράζει. Να τις φτιάξω λίγο τυφλές. Πείτε εσείς τι θέλετε, απλά έχω κάτι στο μυαλό μου.
Κάτσε, δεν θέλω να κουμπάω. Αν κουνηθείς, sorry, μπορεί να είναι από μένα τώρα. Έχει ξανάρθει τώρα γιατί έχω παγώσει πάλι. Και νιώθω, ναι. Και νιώθω, εσύ μου προκαλείς το σφίξιμο στην καρδιά. Θέλω να μου προσέχεις τη γυναίκα μου, σε παρακαλώ. Καλημέρα. Ναι. Λοιπόν, Ναι, μάλλον σημαντικό. έχει αντιληφθεί αυτό που θέλω να κάνω. Δεν σας το λέω ακόμα. Το κρατάω κρυφό μυστικό. Συνεχίστε, μιλήστε σας παρακαλώ. Δώστε της σημασία. Κοίτα, αν κάνεις καναλάρισμα. Εσένα σε έχω κάνει καναλάρισμα. Σε έχω κάνει κανάλι. Πώς θα κάνεις εμένα? Μπορώ να κάνω σένα, ναι. Μόσου δεν έχεις. Κάθομαι. Όχι. Κάθομαι. Όχι. Λοιπόν, Απλά όχι. είμαστε 1, 2, 3, 4, 5, 6. Κατερίνα, μπορείς να Φτάνει. κάνεις ένα reading με 12 χαρτιά? Δηλαδή, αν έχεις μπροστά σου 12 χαρτιά, μπορείς να βγάλεις κάποιο νόημα? Θες Ναι. παραπάνω ή λιγότερα? Όχι, μπορώ να βγάλω. Ωραία. Λοιπόν, Με 12 γιατί 2 στον καθένα. ναι, με πιάνεις. Λοιπόν, Δεν κρύβω κάτι εδώ. θέλω Όχι. το εξής. Τα χαρτιά όλα είναι κλειστά. Είναι από την ανάποδη. Λοιπόν, Κρύβω κάτι. Όχι. Δεν έχει σταματήσει το EMF, έτσι. Να βάλουμε και το dashboard. όχι, γιατί είμαστε κοντά, μπορεί να πιάσει κανένα. Κάτσε να έρθει και ο Νικολής εδώ. Αγορά, έχει αγριέψει το βλέμμα σου. Θα μην μας Τι πάθει. έχει πάθει. Άστο να κάνει πολύ παρατηρήσει σήμερα, στο να παραδείξει Λοιπόν. πράγματα. Εντάξει. Λοιπόν, θα περάσω 2 φορές από τον καθένα και Τώρα, θα ρε, περάσω τώρα. τυχαία. Πώς άλλαξε, αλλάξει το υλικό και αυτό είναι ακμαίο και αυτά ακόμα. Αυτό σταμάτησε να καίγεται και αυτό έχει διαλυθεί. Δεν μπορώ να σου μιλήσω για κεριά. Λέω, θα έρχομαι στον καθέναν τυχαία. Την κάθε φορά που έρχομαι στον καθένα θα τραβάτε από ένα χαρτί. Από εκεί και μετά, εμείς μπορούμε να το δούμε, δεν τρέχει τίποτα. Έτσι απλά, από εκεί και μετά η Όταν Κατερίνα. φεύγει, κοκκινίζουν όλα. Ναι. Εγώ. Ναι. Από εκεί και μετά η Κατερίνα θα μας πει με ποια σειρά τα θέλει στο χέρι της, Ναι. για να τα ρίξει μία τα χαρτιά μπροστά σου, Ναι. να μας βγάλεις συμπέρασμα. Λοιπόν, Δεν έχω το πείτε. Όχι μίλη. πάρε ένα χαρτί, όποιο θες. Κοιτάξτε λίγο το channel που κάνει εδώ. Αλλά και έβγαλε φωνή. Ναι. Σαν παράσιτο το εμέβη δεν Σαν ακούστηκε. παράστο. Ναι, σαν να μίλησε. Λοιπόν, πάρε και σε ένα χαρτί. Ένα χαρτί. Όχι, θέλω. Όποιο ναι, εννοείται όποιο τίποτα. θες. Και Αλήθεια. αν θες να σταπλώσω πιο Όχι, πολύ, ήταν το τσίπησα. Οπ. δεν έχω τίποτα μεταλλικό. Αυτό που φοράω, παιδιά, είναι ξύλινο και είναι από την Κίνα. Πάρε ένα χαρτί. Είναι τα χαρτιά, βάζει τα χαρτιά από πάνω τη. Ναι, το χαρτί το πιστεύω. Πάρε σε ένα χαρτί. Είπε όσο όποιον πηγαίνει. Τυχαία είπε. Πάρε και σε ένα χαρτί, όποιο θες. Με το χαρτί, ρε φίλε. Ναι, με το χαρτί. Με το χαρτί, ρε φίλε. Τέρμα. Εντάξει, αγάπη μου. Εντάξει. Τώρα θα μας μιλήσεις. Αυτό προσπαθώ να κάνω. Λοιπόν, έχετε όλοι από ένα χαρτί, Πάρ' και εσένα. Ναι, κοπέλα μου. Λοιπόν, πήρα και εγώ ένα χαρτί. Όλοι έχουν λειτουργήσει. Δεν είναι. Ο Στέλιος τα περνάει. Η Βέρα μου. Όχι, βρε, δεν γίνεται καλά. Ξέρω εγώ, είπα ρε παιδιά Δεν να το είναι κάνουμε ευτυχής. γι' αυτό. Λοιπόν, πάρε ένα χαρτί εσύ. Κοίτα εδώ. Όταν πάει και μοιράζει τα χαρτιά. Το βλέπεις πότε γίνεται. Όταν μοιράζει τα χαρτιά. Τα κρατάω για να μην πέσουν, Για sorry. όποιο σταματήσει το χέρι μου. Ναι. Πάρε Ραφ. Εγώ εκεί. Θα περιμένεις, το πάμε τελείως άλλο προς άλλη σειρά. Είμαστε ακόμα break. Εμένα δεν. Είμαστε ακόμα break. Εμένα δεν. Όχι, το έχουμε Δεν έχει σημασία. πάει στο κενό. Πάρε και σε ένα χαρτάκι. Είδες πως όπως σε εμένα δεν χτυπήσει. Τι λες καλά. Και τα δύο μαζί. Και τα δύο μαζί. Νίκος. Νικολή μου. Στον Νίκο δέχτηκε. Κατερίνα μου. Σιγά μου τι πάει τώρα. Σε μένα χτύπησε. Και τα δύο. Λοιπόν, Εσύ, ωραία. έχω πάρει και εγώ χαρτί. Άρα. Θα μας πει Κατερίνα με ποια σειρά θες να σου δίνουμε
1 ή 2 χαρτιά. Μην το έχει το τραπέζι, παιδιά, παρακολουθώ το κουνιέται εγώ. Θα ξεκινήσω με τα 2 χαρτιά του Άλεξ. Τα ανοίγω μπροστά σου. Δώστε τα. Δώστε τα. Αλλά. Κουνιέται. Απλά όσο μπορούμε μακριά από το τραπέζι. Μπορούμε να τα δούμε σε χαρτιά. Ναι, ρε. Και να τα δεις δεν θα καταλάβεις τίποτα σου. Εσένα βγαίνει. Όλα μαζί, για να τα πεις. Το θες έτσι, εντάξει. Το μήνυμα της Άννας προς εσένα, ναι, είναι ο πνιγμός. Στο υδάτινα μέρη. Ναι. Έτσι, γιατί δεν έχει πηγάδι να μας δείξει πηγάδι. Δείχνει υδάτινο μέρος. Πάγος. Έτσι. Και δείχνει η απάντησή της μέσα από πύλες, μέσα από τον άλλο κόσμο, μέσα από τον άειλο κόσμο. Έχει να μας μιλήσει μέσα από τον... από τον άειλο κόσμο. Okay. Και απογοήτευση ερωτική κιόλας. Εγώ. Όχι εσύ. Η Άννα. Η Άννα. Δεν είναι προσωπικό, είναι μάλλον μήνυμα γενικό αυτό. Είναι μήνυμα της Άννας από αυτήν σε εμάς να μιλήσουμε, να πούμε την ιστορία της. Ραφ. Στην μπλούζα μου ρε παλάκα, νομίζω και κρύα. Ναι. Μη λιώνει η μπλούζα εδώ πουθενά. Παιδιά, κοίτα τι έχει δείξει. Το Ouija board. Πάλι τα ίδια χαρτιά βγάλει ρε παιδιά, τα ίδια χαρτιά που έβγαλα πριν, σας το ορκίζομαι. Αν μπορώ να σας τα δείξω, έβγαλε, τι είπα ότι θα μας μιλήσει μέσα από το Ouija board. Θα κάνουμε, θα της την κάνουμε τη χάρη. Θες να σου βάλω φως. Και μέσα από την κόλαση που καίγεται. Μέσα από Το σκοτάδι. Το σκοτάδι. Το ξέρουμε αγάπη μου. Νίκο. Και είναι τα χαρτιά του Νίκου. Είμαι πολύ hot, ρε. Μπορείς να την ελευθερώσεις. Εσύ μπορεί να τη βοηθήσεις να την ελευθερώσεις. Κάποιος θα κάνει έστες. Κάποιος θα κάνει αίσθηση. Κάποιος θα κάνει έστες. Εσύ θα σου επικοινωνήσει από τον άλλο κόσμο και θα σου πει πώς μπορούμε να την ελευθερώσουμε. Να μου πεις εγώ τόσα αντικείμενά της. Να σου ανάψω άλλο φως. Ναι, για φέρε μου λίγο να δω, γιατί είναι και άλλη ιστορία εδώ πέρα. Μήπως μιλάει για το τι είπες για το Vessel. Δοχείο. Το δοχείο. Κοίτα να δεις τώρα τι λέει. Κάθεται μόνη της, είναι μόνη της. Κοιτάει το απέραντο. Είναι στις σκέψεις της. Θέλει να φύγει να πάει στα ηλίσια πεδία. Θέλει να ελευθερωθεί η ψυχή της. Και τα Θέλει δύο να δίνει ελευθερωθεί η πίκρα. ψυχή Μαζί σου. είναι. Ναι. Θέλεις να ελευθερωθεί η ψυχή σου, κοπέλα μου, έτσι. Να πάει στον παράδεισό της, αυτό θέλει. Ναι, ακουμπάει. Ακουμπάω τώρα, ματιά μου. Τώρα μην του δίνεις σημασία, Χρήστο. τώρα ακουμπάει. Υδάτινος θάνατος. Υδάτινος θάνατος, Αν παιδιά. είναι δυνατόν, Υδάτινος σχεδόν θάνατος. Και πάλι από ερωτικό τέτοιο. Και πάλι από ερωτικό βγαίνει. Λες να μπλέξε με κανέναν γνωστό και για να μην βγει στη φόρα. Γιατί φαίνεται ότι είναι affair. Πώς το λένε τα Πώς θα affair? κάνα όνομα και ότι κάνανε Κρυφό και έτσι. για να μην Κρυφό. μαθευτεί. Δεσμός. Δεσμός κρυφός, affair. Φαίνεται σαν Παράνομος affair. δηλαδή. Παράνομος. Μπορεί. Τι σε πιάσε? Όλο πίσω δεν Έτσι. έχει, όλο. Παράνομος, υδάτινος θάνατος, παράνομη. Να την είναι. Παράνομος έρωτας. Στέλιο. Παρακαλώ. Παιδιά, όσο πάνε οι έρευνες γίνονται καλύτερες πραγματικά. Παίξανε με τη ζωή της σκάκι. Σωστά. Παίξανε με τη ζωή σου σκάκι. Κάποιος γνωστό όνομα κάτι έκανε μαζί. Και ήταν σε μεγάλη άτομο, σε μεγάλη Θέση. βαθμίδα, θέση. Πολιτικός, έχω Και παγώσει έστειλε ολόκληρο. άτομα. Αυτό που είπε ο ότι πίνακας απάνω. κάποιος ιστάμενος Ο πίνακας απάνω δεν είχε έναν πίνακα που έδειχνε έναν άντρα. Αυτός ο Πανός, Να το πει, Πέτρος που έλεγα Πάνος. όχι, Πάνος, Ο σύζυγος. όχι. μισό, συνεχίστε. Λοιπόν, παίξαν τη ζωή της κορώνα γράμματα. υπάρχει περίπτωση σε αυτό να εννοεί ότι και καλά μπορεί να της κάνουν μαγεία κάποιος επειδή αυτός εδώ πέρα είναι με φτερά και τα σχετικά είναι κακόλης, να είναι πλεκτάνη. Αυτό, πλεκτάνη. Αυτό. Πλεκτάνη, όχι μαγεία. Όχι μαγεία, πλεκτάνη, ναι. Πλεκτάνη, της κάνανε πλεκτάνη, την παίξανε κορώνα γράμματα, παίξαν τη ζωή της στο σκάκι, σαν σκακέρα πάνω, γιατί είχε πολλά μυστικά
Και μπορούσε να καταστρέψει κόσμο, σωστά. Μπορούσες να καταστρέψεις κόσμο, κορίτσι μου. Τα ηχογραφούμε όλα αυτά. Ναι, γράφουνε τα πάντα. Μπορούσες να καταστρέψεις κόσμο και αντί να σε αυτού καταστρέψανε εσένα. Ναι. Γιατί ο πύργος σημαίνει καταστροφή. Εσένα καταστρέψανε. Και μιλάμε για μεγάλα πρόσωπα εδώ πέρα. Άρα θέλω να τη φάνε στην ουσία. Σκοτεινούς ανθρώπους σε στοές μέσα μασόνων. Σαν αυτό που είπες ουσιαστικά. Και όλοι ήταν, και ήταν πολιτικοί. Οπότε αγάπη μου, πολιτική. και μια κακή φήμη. Ναι, πολιτική. Την καταστρέψανε γιατί έχει βγάλει την τύπισσα με τον πύργο που καίγεται. Στο σκοτάδι τώρα γιατί βρίσκεται. Κοίτα να δεις που θέλει. Φάγανε. Θέλω να βάλω τα χλάματα μου. Βάλε. Τα μάτια μου έχουν γεμίσει μια δάκρυα. Βάλε. Λοιπόν, φέρε με εδώ πέρα. Πού είναι το... Μαθεύτηκε, ασχολιόταν με τη μαγεία, ασχολιόσαν με το μεταφυσικό, ασχολιόσαν γιατί έχει τη σελήνη απάνω, άρα ασχολιόσαν με ό,τι έχει να κάνει με το παραφυσικό, με το μεταφυσικό, με την παραψυχολογία. Κύριος Πάνος. Πάνος. Να το ρε παιδιά, δίπλωμα. Να το. Να. Λοιπόν, ασχολιόσουνα και ο άντρας, γιατί εγώ είδα ότι μπήκε εντολή από γυναίκα. Να μην είσαι κινητός σου. Από γυναίκα εδώ δόθηκε η εντολή και ο άντρας, ο πολιτικός ή αυτός που ήταν σε πολύ μεγάλη θέση ήταν Ταύρος, εγώ κύρος Παρθένος, στο ζώδιο. Ξανθός, Κρυζομάλης, με πολλά λεφτά. Που μου ήρθε μια ιδέα να κάνω. Τελώς, τα έχουμε δώσει όλα τα χαρτιά. Είπαμε η ιστορία της, να την. Γενικά επικρατεί μια σύγχυση και έτσι μια αναστάτωση, πανικός εισαγωγικά, δεν ξέρω, η νύχτα είναι μεγάλη. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί και η απόψινή μας έρευνα. Ευχαριστώ πολύ. Τον το είπα και ποιος τώρα. Sorry. Να καλά, τώρα θα κουνήσω έτσι. Λοιπόν, σου το λέω. Μπορεί εμείς κανονικά κάνουμε ερωτήσεις, αν στον άλλο να ζωγραφίζει. Ό,τι βγει. Ωραία. Ή να λέμε αυτό που λέγαμε. Ναι, μπορούμε να συνεχίσουμε να συζήτηση μας, να κάνουμε την ιστορία μας. Τι είπες, παιδί μου. Παίρνει ανάσες για να νιώσει. Ωραία. Άρα εγώ δεν ένιωσα ποτέ παιδί. Εδώ τώρα. Ρε Καθρίνη, τι εγώ έχω νιώσει στο παιδί. νομίζω Ας κανείς. έχει σημάδια παιδιού, δεν είναι... Όχι, μπορεί να είναι τίποτα να έφερνε αδερφή της κανένα παιδί. Μπορεί να κάνεις υπηρέτρια στο παιδί. Μπορεί. Αλλά Ρωτήσεις αυτό κάτι, που σου είπα πριν, ότι νιώθω οποιοδήποτε επικοινωνήσει μαζί σου ότι του αξίζει εκεί που είναι, δεν πάμε να μου φεύγει. Οκ. Ναι, γιατί με βάση λογικής και παρόλο που εξαναγκάστηκε να κάνει και έκανε, κατέστρεψε κόσμο. Κοίτα να σου πω κάτι, επειδή ήταν εμπλεγμένοι πολύ και αυτό που είπα και πριν, ότι πρέπει να ήταν μέσα σε στοές και να ήταν ιέρια και όργια και εκείνο και τ' άλλο και να κάνει διάφορα, έτσι, να τη βάλανε να τα κάνει. Ναι. Γιατί όταν μπαίνεις στη στοά, μπαίνεις για τα λεφτά Χρήμα. και το χρήμα και σου επιβάλλουν να κάνεις πράγματα. Παρένθεση. Εγώ από ό,τι έχω διαβάσει, για να μπει στο Α πρέπει να κάνεις και κάποια πράγματα για να σε κρατάνε από το χέρι. Ναι, Δεν σαν δεν είναι απλόχειρα. όχι. Οπότε ξαναεπανέρχομαι στο θέμα της ταινίας που λέγαμε πριν. Ναι. Ποιος μου λέει εμένα ότι μια μέρα, δύο πριν εξαφανιστεί, ότι δεν της έστειλαν πακέτο μια ταινία τέτοια να τη δει. Ότι την έχουν καταγεγραμμένη για ότι κάτι έχει κάνει. Μπορεί. Δεν είναι ανάγκη να είναι σεξουαλικό. Όχι, Μπορεί να είναι κάτι άλλο. Μπορεί να είναι κάτι άλλο. Και θα ήθελα αν μπορεί να μας περιγράψει, χρησιμοποιώντας τον Νίκο σαν δοχείο, το τι βλέπει αυτή τη στιγμή, τι αισθάνεται, νιώθει, πώς περίπου είναι ή τι ήταν αυτό που είδε τελευταία φορά, ας πούμε, ή που την οδήγησε να εξαφανιστεί. Θα σου πω τώρα. Εμένα ναι, και με αυτά που κάναν βάσει το τάρο. Κοιτάξτε και φύγε από τον μυαλό σου πολύ. Και βάσει το τερό και τα λοιπά που είδαμε και τώρα πάλι βγήκανε πάλι οι ίδιες κάρτες. Είναι η ιστορία, έπασε replay. Μπράβο. Λοιπόν, άρα έχει κάνει ό,τι είχε να κάνει μαζί με τους άλλους. Ήταν εμπλεγμένοι στα μεγάλα κεφάλια. Κάποια στιγμή την εξαφανίσανε. Οκ. Έπρεπε να την εξαφανίσουν. Οκ. Εμένα όμως μου δείχνει ότι υπήρχε και κάποια άλλη γυναίκα που έδωσε εντολή να την εξαφανίσουν. Και ένας μεγάλος σε επίπεδο και έξω στον κόσμο, σαν πολιτικό. Υπάρχει περίπτωση, Κάθριν, η εξαφάνισή της να
δόθηκε από κάποια γυναίκα που την είχε ας πούμε πελάτησα και τη συνέβησαν κάποια πράγματα και πήγε κάπου αλλού και κάποιος άλλος ή κάποια άλλη την αφύπνισε. Θα σου πω. Το θέμα ότι βγάζετε από τη μέση να λυθεί το πρόβλημά σας, το κακό σας. Ή η κατάρα, πώς να το πω, δεν ξέρω πώς Κοίτα το να σου πω εκφράσω. κάτι. Θεωρώ ότι αυτή που την έβγαλε από τη μέση μια τοξότης κρυός λέων γυναίκα κοκκινό κάστανα τα μαλλιά της και αυτή σε μεγάλα θέση με πολλή γνώση Ναι. και ο κόσμος την ήξερε. Και ο κόσμος την ήξερε. Την έβγαλε, πώς το λένε, την έβγαλε, έδωσε την εντολή να την κάνουν από τη μέση. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, όταν εγώ άρχισα και έκανα το καναλάρισμα, ένιωσα στην αρχή, είχα ένα, όχι, σαδιστικό χαμόγελο, ένιωθα κάπως ένα περίεργο σαδιστικό χαμόγελο, ένα έτσι στυλ. Και Ένα υπεροπτικό. Υπεροπτικό, μπράβο. Χαμόγελο, γελάκι, περίεργο. Και μετά όταν άρχισα και έγραφα. Το ένιωθες? Το ένιωθα. Όχι. Γέλος δεν ήμουν εγώ. Έκανες ένα ειρωνικό Το στο έκανες, τέλος, ότι ναι. και καλά ικανοποιητικό. Ικανοποιητικό. Πάει και αυτό, ξέρω εγώ, έφυγε. Λοιπόν, και μετά, με το που κράταγα αυτό, το πράγμα της εδώ πέρα, όπως το κράταγα, μου ερχόταν εκείνη την ώρα. Έπεσα κατευθείαν σε κανελάρισμα. Ναι. Κατευθείαν. Άλλαξε το πρόσωπό σου κατευθείαν. Γι' αυτό το ρώτα το στρίο, μεταμορφώθηκε καθόλου το πρόσωπό μου. Άλλαξε, σαν να το πήρε βαρύτητα Ναι. και τα μάτια σου κάνουν ενεργά κλειστά. Ρεμ, παίζανε. Ειδικά αυτό πήγαινε, λες και ήθελε να βγει από το βλέφαρο έξω. Αυτή είναι η REM κατάσταση. Όταν και- κάνεις channeling, Δηλαδή ήταν κλειστό και αυτό χτυπούσε έτσι ο λογός του μάτια. Πήγαινε Ναι. εδώ. Όταν ουσιαστικά άλλαξε το πρόσωπό σου, δεν το άλλαξε σε κάτι καλό, να το ξέρει. το ξέρω. Είχε αγρίψει το πρόσωπο Ναι. της. Ήταν λες και ήταν έξω φρενό. Όχι, ήταν σαν Στα μάτια μου. ήταν μια υπεροπτική Γυναίκα. που εκείνη τη στιγμή έπαιρνε αυτό που ήθελε. Παίρνω αυτό που θέλω και θα σας βάλω να κάνετε αυτό που θέλω σήμερα. Μπράβο. Να το πω και ας κάνει ό,τι θέλει μετά. Ποιος, εγώ? Ήτανε σαν, όχι, γενικά. Ναι. Ό,τι θέλει μετά, ό,τι θέλει να κάνει. Εγώ Ναι. θέλω να το πω. Ναι. Ήτανε σαν να σε καθοδηγούσε, ρε φίλε, ας πούμε. Εσύ είσαι δαιμονικό γέλιο. Ναι. Σατανικό. Ναι. Του τύπου σας μαλάκες. Ναι. Κάτι τέτοιο. Τέλος. Εγώ δεν τα καταλάβαινα αυτά και Μα δεν ήσουν εδώ. δεν ήμουν εδώ. Δεν ήσουν εδώ. το καταλάβαινα αυτά γιατί όσο κράταγα αυτό τον ηχοκόπο, αυτό το τέτοιο το πράγμα της εδώ πέρα από το περίεργο. Έτσι προσπαθώ να κάνω τόση ώρα. Τι, να του πάρεις την ενέργεια. Όχι, δεν βλέπεις. Αντανάκλασε δηλαδή. Δεν άπλασε. Λοιπόν. Κοιτάω πρόσωπα. Όσο το κράταγα αυτό, τόσο μου ερχόταν όλα. Και μετά ξαφνικά όταν αρχίσα και έγραφα με θυμό. Έγραφα με θυμό. Ένιωθα ότι το πίεσα πάρα πολύ και ότι έγραφα με θυμό. Ισχύει. Και πρέπει να άλλαξε και το πρόσωπό μου, πρέπει να μεταμορφώθηκε το πρόσωπό μου σε κάποια φάση. Να ξέρεις ότι όταν ένα άτομο καναλάρει, το καταλαβαίνεις. Χαρακτηριστικά. Ναι, αλλάζουν τα χαρακτηριστικά, αλλά το καταλαβαίνεις ότι το άτομο καναλάρει πολύ εκείνη την ώρα και δεν λέει ψέματα. Είναι γιατί πηγαίνουν τα μάτια σαν REM κατάσταση. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, μετά μου βγάλε όμως, όταν έκλεισα πια και ξεκόλλησε, έφυγε αυτό που ήτανε, που ήμουν ενσωματωμένο, έβαλα τα κλάματα. Σε χρησιμοποίησε. Με χρησιμοποίησε κατευθείαν. Να σου πω, Ήμουνα βέσο. προκαλέσει από μέσα μου ότι όλοι εσείς νιώθετε και εγώ δεν νιώθω κάτι και του λέω ωραία, κάνουμε να νιώσω κι εγώ κάτι. Εσύ το έκανες, το κλείσες κατευθείαν. Για κάποιο λόγο το κλείσες. Με το που σου είπα πριν ότι θα σε χρησιμοποιήσει παραπάνω, το κλείσες κατευθείαν. Σε έκανες αυτό που έκανα εγώ όταν ήταν οι αρχές μου. Το κλείσες με το που είπα, με το που Δεν ξεκίνησες. ήθελα να το κλείσω. Ναι, το έκανες υποσυνείδητα. Άρα το κοριτσάκι, να το. Ξέρεις γιατί? Γιατί σου είπα αυτή ότι πειράζεσαι. Μπράβο. Με το που σου είπα ότι πειράζεσαι, κάτι σκέφτηκες υποσυνείδητα και έκλεισε. Mm. Έχει τέλος. Τι είναι. Εκεί σε βγάλει το πράγμα, κατάλαβα. Έλα, τώρα θα δούμε. Έβαλες ένα Έχει πέρασμα, είναι πέρασμα ψυχών εδώ μέσα. Βασικά είναι αυτό που λέμε, έχεις Και φαίνεται λίγο. το φως στο... Έχεις, Φαίνεται το φως. έχεις λίγο σπίτι στους καθρέφτες σου είναι εδώ Μπράβο. μέσα. Ναι.
Ποιος σου λέει ότι με- οτιδήποτε από αυτά που Σιγά σιγά γύρνα. Να μην χρησιμοποιεί αυτή τη στιγμή, δεν σου λέω δαιμονικό. Ναι. Έχεις κάνει πολλά πράγματα. Μην τα προσπερνάς. Σιγά σιγά γύρνα. Ναι, ναι, να τα βλέπουμε κι εμείς Το είδα όμως. κι εγώ όταν σε έβλεπα. Να τα βλέπουμε κι εμείς. Σου λέω σιγά σιγά γύρνα. Θα πιάνει η κάμερα. Ναι, Όχι, κράτα. λέει. Γύρνη. Λοιπόν, θέλω να είστε από εκεί δίπλα του 2 λεπτάκια. Θες να το γράψω εγώ στο... Γεια καφέ. Κάτσε λοιπόν, εγώ θα κάτσω πάνω από τον Νίκο. Μισό λεπτάκι το δώσω. Μισό λεπτάκι. Αυτό δεν νομίζω. Φέρτε μου, φέρτε μου εδώ. Όχι, βγάζει, έχει μάτι. Γιατί το προσπερνάς, Το μάτι, προσπερνάς μάτι. πρόσωπο, τσαλακωμένο. Μπορεί να είναι και σαν ζώο να το γυρίσει ανάποδα. Μπράβο. Και ήταν ένα πολύ ωραίο ζωάκι περίεργο με αυτάκια και τα σχετικά. Σαν δαιμονάκι. Σαν δαιμονάκι, σαν γάτα. Όχι, φοράγανε μάσκες. Έχει δύο μάτια. Φοράγανε μάσκες. Όταν Ναι, κάνανε ό,τι εννοείται ότι φοράγανε κάνανε, μάσκες. ό,τι κάνανε εδώ πέρα στα όργια, στις τελετές, φοράγανε μάσκες. Μάσκες ζώων, αυτό που να είναι λύκος, Ό,τι τέτοια και να είναι. πράγματα. Okay. Τα ηχογραφείτε αυτά, έτσι. Ναι, Αυτό είναι δαιμονικό. αυτό είναι σκάλα. Καθαρά. Και έχει και όνομα. Φέξε μου λίγο πιο κάτω. Έχει όνομα. Αλφα. Από το κέρατό μου δεν μπορώ να δω καλά γιατί φορά τους ακούς. Μία. Τι? Μία. Το όνομα μία. Μία. Μη γιώτα αλφα. Μη γιώτα αλφα. Δεύτερο. Δεύτερο σκάλα. Καλά, κάτσε να δεις τι έχει γράψει μετά από 2 σελίδες. Ναι, κι εγώ κάτι. Έχει 2 Πιο σελίδες που θυμωμένο γράφει. αυτό. Πιο θυμωμένο αυτό. Πολύ κοινό όμως. Έχει κοινά. Κανένα κοινό. Κανένα κοινό. Έχει κοινά. Όχι. Αυτό μοιάζει οριακά ανθρώπινο, ενώ αυτό δεν μοιάζει Δεν είναι. ανθρώπινο. Σαν να έχει φλόγες, σαν να έχει μίσος, σαν. Κάτι μου χρησιμοποιεί. Άγγελα. Τάφη, κρεβάτι, παράθυρο. Σώμα. Όχι, κρεβάτι, σώμα, σώμα, φυλακή. φυλακή. Παράθυρο. Όχι, είναι το κάτω μέρος, κάτω. Γύρνα το για να από εδώ γιατί Μπορεί μπορεί να να είναι και βγάζει νόημα. σωματιώτες. Όχι έτσι. Όχι, έτσι είναι. Όχι ρε Μήπως παιδιά, είναι τάφος. κρεβάτι, Κρεβάτι είναι. κρεβάτι, Κρεβάτι ξεκάθαρα. παράθυρο. Παράθυρο είναι αυτό, δεν είναι κάγκελα, είναι Τι παράθυρο. γράφει εδώ. Το Σαν υπογραφή. Αλφα, Θήτα σίγμα ή θήτα, να το δεις από εδώ. και αυτά είναι σύμβολα. Αυτά είναι σύμβολα. Νερό. Νερό. Κάτσε να δεις πόσες φορές το έχεις γράψει. Κάτσε να δεις πόσες φορές το έχεις γράψει. Μαλάκα το υδάτινο στοιχείο βγαίνει πολύ έντονο. Πάμε υπόγειο. Δεν μπορούμε να πούμε ρε από Όσο κάτω. μπορούμε. Νερό. Ξανά νερό. Πηγάδι. Παίρνει το πηγάδι αυτό. δέλτα, Ναι. ένα νι. Και αυτό δεν ξέρω. Δέλτα νι. Νέα Δημοκρατία. Κάνε μια χαρή. Δεν έχεις άδικο, Νέα Δημοκρατία. Κάνε μια χαρή. Βγάλε μου την άλλη που είχε τη... Ποια? Σύγκρινε μου Ναι, πριν το τι λέει? νερό, πριν το νερό. Αυτή. Βάλτε ένα δίπλα. Τι λέει? Αυτές τις δύο. Μπορείς να βγεις. Μπορεί να βγείτε. Μπορεί να βγείτε. Μπορεί να βγείτε. Είσαι. Κι άλλες πάλι. Σου είπαμε το μαλακό. Σταύρος. Ναι. Μπορεί να βγείτε. Ωραία. Πεθαμένη. Βάλε μου αυτές τις δύο που σου είπα δίπλα-δίπλα. Ποιες? Μπορεί να βγείτε πεθαμένη. Αυτή και την άλλη δίπλα-δίπλα. Τώρα μου τους- Μαγά τρίκεσαι με το τελευταίο, έτσι. Μου σκόθηκε τρίχα. Υπάρχει ένα κάτι το... Να είναι εδώ. Μπορεί να βγείτε Περίμενε. πεθαμένη, Τα ερμηνεύεται. μπερδεύεις τώρα. Μπράβο. Λοιπόν, Τελευταία μου έρευνα, ξέρεις. θα σας πω λίγο το κλου τώρα εδώ πέρα πώς το concept μάλλον, όχι το κλου. Έχετε κλείσει κινητά.
Ναι. Όχι, ανοιχτά τα έχω όλα. Δεν θα ήθελα να πάμε στα άλλα δωμάτια. Για κάποιο λόγο. Όχι, άρα. Μην μου τα κουμπάς, θα σου πω γιατί δεν θέλω να έχει απόσταση από το κενό. Μόνο Το σου. παιδικό. Πάνω στο γραφείο, έτσι και εσύ εδώ πέρα από την αγωγητάκι. Όχι μόνο σου. Δεν παίζει, θα κάτσουμε στις κάτω τουλάχιστον, να είμαστε εκεί. Ας κάτσει ένας εδώ, εγώ θα πάω πάνω Μόνος και σου, εσείς θα όχι. κάνετε όλα από κάτω. Λοιπόν, Εκεί που κάναμε μέσα στο πρώτο επεισόδιο. Έξω, Το, πρώτα το, ένα τέτοιο. το γραφείο που είναι, εγώ βλέπω αν κάτσω και στη γωνία που κάνει το. Δεν σε βλέπω. Δεν θα κάνεις έστω στο θα γραφείο. είσαι κοντά του. Δεν υπάρχει να μην κάνω στο γραφείο. Θα σου πω που θα κάνεις. Στο Στο δωμάτιο. δωμάτιο. Σε αυτό. Το ροζ. Το στο πάνω, δωμάτιο. εκεί που ρίχνα τα ρούχα. Να κάνω εγώ εκεί που ρίχνα τα ρούχα. Το λέω και με πιέσε τρέμουλα πάλι. Τι θα κάνεις. Θα... Κοίτα, Θα να το δεις κάτι. κάνουμε ανάποδα. θα έχει walkie-talkie και μαζί στο του. γραφείο. Γιατί τώρα πλέον κάνει το εξής. Αν πεις δύο βήματα είναι, μπαπ. Κάθε λέξη που ακούει μας τη λέει. Γιατί είμαστε σε απόσταση. Άρα είμαστε ήσυχα τον Εσύ ακούμε. θα είσαι κοντά, δίπλα του, κοντά Για το του. παραμικρό ακούγεται. Θα είσαι κοντά του. Γιατί στην περίπτωση που κάτι άλλο γίνει, θα μιλήσουμε εμείς από το CB. Αυτός δεν ακούει. Αυτός δεν ακούει, θα το ακούσεις εσύ. Οκ. Εντάξει, για να μην υπάρχει πανικός και πήγαινε έλα. Λοιπόν, τώρα εδώ τι σκέφτηκα να κάνω. Επειδή έχει παιχτεί πάρα πολύ το όλο το σενάριο περί νερού, υδάτινο στοιχείο γενικότερα. Λοιπόν, βρήκα ένα μπολάκι εδώ του σπιτιού, έχω βάλει νερό, δεν θέλω να είναι κανείς να κουμπάει για κανένα λόγο, καλά όχι τώρα, σε λίγο. Τα κεριά αυτά είναι βορράς, το κερί αυτό είναι νότος. Εγώ την τεξίδα μαζί μας. Ναι. Το έκανα μέσω κινητού. Εντάξει. Ανατολή Δύση. Καλά, προς το παρόν έχω βάλει αυτά για να υπάρχει, αν υπάρχει κάτι εδώ πέρα. Εκεί πέρα να μας φαίνεται έτσι. Ποιο? Το στυλό. Ωραία. Εγώ μέσα στο νερό θα προσπαθήσω να το κρατήσω στην επιφάνεια. Θα βάλω 2 αλουμινένια καπάκια. Καπάκια λέω. Ναι, ναι. Αυτές τις βλακίες από λέει. από τα τσίγκινα. Είναι αλουμίνιο, κάνει δουλίτσα. Θα προχωρήσουμε να κάνουμε ερωτήσεις. Απλά δεν θέλω να το κουνάμε για κανένα λόγο. Δεν βάζεις ένα. Τα θέλω για να υπάρχει, αν τυχόν είναι Οκ. μαγνητισμός μεταξύ τους. Λοιπόν, εμείς θα κάνουμε τις ερωτήσεις μας και τα σχετικά, να δούμε τη μία κίνηση με το μπαλάκι μας την έκανα. Μήπως παίζει ρόλο το νερό για κάποιο λόγο και μπορεί να βοηθήσει. Συμφωνούμε. Ναι, πάμε, παίξε πάνω. Έχεις φτιάξει το εργαλείο αυτό. Γράφει όλη την ώρα, δεν σταματήσω. Πάψωνα. Λοιπόν, το μόνο που εύχομαι είναι να έχω σταθερό χέρι και να κάνω δουλειά. Γιατί μου το πήρες από εκεί, ρε, έχασα τον νότο, έχασα το βορρά τώρα. Μην καείς, ρε. Όχι ρε, δεν καίγω. Λοιπόν, το ξαναλέμε. Βορράς, νότος, Ανατολή, Δύση. Δύση. Απλά να δούμε, θα κάνει τίποτα. Κινητά δεν παίζουνε. Είμαστε εδώ όλοι τριαλαλή. Βάλω το γεμμένο. Αναμένω είναι. Αναμένω είναι. Αναμένω. Ναι. Τώρα Πότε έκλεισε πάλι αυτό. Δεν έκλεισε. Αναμένω. Λοιπόν. Σε ό,τι υπήρχε εδώ, υπήρχε τέλος πάντων. Και είχαμε αυτή την αλληλοεπίδραση και την επικοινωνία. Παραμένει στο χώρο. Έχει φύγει από το χώρο. Όπως έχει σταματήσει. Ναι. Ναι. Ωραία. Καμία απάντηση. Χρησιμοποιεί μήπως το χώρο. Το. Χρησιμοποιεί ίσως εμάς για να τρέφεται ενεργειακά ή να μπορεί από φόβο ή από σύγχυση ή από οτιδήποτε τέτοιο. Μέσω συναισθημάτων. Μέσω συναισθημάτων ακριβώς.
οτιδήποτε είσαι στο σκοτάδι, όταν επικοινώνεις με την Κατερίνα και με τον Νίκο, ζήτησες να έρθεις στο φως. Θες να σε φέρουμε στο φως? Θες να σε φέρουμε στη δικιά μας πλευρά? Πες ρε. Λίγο να παγώσει. Αφήστε. Εντάξει. Μήπως μας καθυστερείς για κάποιο λόγο εδώ τώρα και δεν μας δίνεις τόσες απαντήσεις όπως πριν? Μήπως υπάρχει κάποιος λόγος που μας έχεις καθυλώσει εδώ να περιμένουμε μία απάντηση? Θέλω να κάνουμε ένα πείραμα. Θέλω να βάλουμε όλα μας πάνω στο τραπέζι και να κάνουμε τις ερωτήσεις. Απλά ήθελα να μην κουνηθεί καθόλου το νερό, κατάλαβα. Δεν θα κουνηθεί καθόλου. Όταν έγινα εγώ το κανάλι και ο Νίκος, αυτό που ήρθε δεν ήταν ανθρώπινο, σωστά? Απάντησέ μας μέσα από το νερό. Δεν ήταν η Άννα. Το ένα το κουνάει. Το απομακρυσμένο το κουνάει αυτό που είναι στο κέντρο. Έχεις εγκλωβίσει την Άννα, την ψυχή της Άννας εδώ πέρα και άλλες ψυχές. Μίλησες μέσω από τον Νίκο και από μένα, ναι. Τώρα γιατί δεν απαντάς? Επειδή σε αποκαλύψαμε? Επειδή όπως είπε ο Νίκος είσαι μιμός? Δεν είσαι καλός μίμος. Πολύ αδύναμος. Το χώρο τον επισκέπτομαι πρώτη φορά. Κατά την εξέλιξη της έρευνας συγκράτησα τουλάχιστον 3-4 φορές τη λέξη νερό και γενικά τις αντιδράσεις που είχαμε με τη λέξη νερό. Οπότε σκέφτηκα να κάνω μια τελείως εικονική πυξίδα χρησιμοποιώντας ένα μπολάκι γυάλινο το οποίο βρήκα εδώ. Είναι του χώρου με αυτή τη λογική. Το συμπλήρωσα νερό, έκοψα από 2 ντενεκεδάκια τα οποία είχαμε εδώ πέρα δικά μας, τα κλιπάκια πάνω στην κορυφή, τα οποία κιόλας μαγνητίζονται ουσιαστικά. Τοποθέτησα και τα κεριά με τέτοιο τρόπο τουλάχιστον να μας δώσουν μια εικονική κατεύθυνση βορρά-νότου. Την πυξίδα αυτή την έφτιαξα ξεπίτηδες με αυτόν τον τρόπο, να είναι πολύ πιο εύκολη στη χρήση, να είναι πάρα πολύ ευαίσθητη. Ενώ έχουμε αναλογική πυξίδα, μαγνητική πυξίδα, θεώρησα ότι ήταν προτιμότερο να την κάνουμε με νερό και να είναι ελεύθερη στο περιβάλλον. Το οποίο είχαμε μια μικρή δραστηριότητα, πολύ αργή, πολύ σταθερή, και περιμένουμε κιόλας να δούμε και την υπόλοιπη έρευνα. Το πάτησα. 20 λεπτά. Το βάλε 25. Δεν υπάρχει. Όχι, αυτό έγινε όμως, αυτό έκανε. Αυτό το πήγε πράγμα να ξεγελάσει. δεν πήγε, ήρθε μέσα να μην. Άλλαξα, είχε το σαρδονικό το ύφος αυτό
Σαν να μου λέει, σας... Ναι. Αυτοσά. Έπαιξε με τα συναισθήματά σου, σε έκανε να κλάψεις, να τρέμεις. Στο τέλος όμως, σε κάποια φάση βγήκε η Άννα. Γιατί καμιά φορά μπορεί να γίνουν δύο ψυχές, τρεις ψυχές, τρεις οντότητες να μιλήσουν. Στην κάμερα. Ναι. Και στον Νίκο του τα έκανε όλα μαύρα. Το ενδεχόμενο. Να τον έχει σταματήσει η Άννα. Αυτό το πράγμα Ναι. δεν είναι τόσο δυνατό. Αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ δυνατό, ρε εσύ, Άλεξ. Τώρα ναι, για να κάνει μια αυτόματη γραφή και να συγχωρήσει σε σένα μέσα, να γίνει πέσολ και να. Και ο άλλος ο ζωγράφος είναι τροκεφάλες. Μήπως απλά έκανε αυτό που ήθελε να κάνει, να επικοινωνήσει. Είτε με το καλανάρισμα που έκανε στην Κατερίνα, Είτε με τον στον Νίκο. Και απλά τέλος αυτό ήτανε, that's all. Όχι, όχι, περιμένει τον Νίκο πάνω, όπως είπε και ο Ραφαέλ. Περιμένει τον Νίκο απάνω. Ο Ραφαέλ τον νιώθει απάνω. Εγώ αυτό θα το ανεβάσω και πάνω. Για να δεις αν θα λειτουργήσει πάνω. Έχουμε και γουίτσα μετά. Μήπως να τον αφήσουμε να κάνει το έστω στο τέλος. Όχι, θα το κάνει τώρα. Αυτό το νιώθουμε να το κάνει τώρα. Ξεκινάω. Πέτα το ράφι πίσω. Θα πάρουμε αυτό. Οι συμφωνίες. Οι συμφωνίες. Κλάμα. Απροσανατολίζω. Μας απροσανατολίζεις αυτή τη στιγμή, μας μπερδεύεις. Δεξιότητες. Εσύ είσαι Είναι δεξιότητες. δεξιότητά του να προσανατολίσει. Ναι. Μήπως. Τι είσαι, Δεν ξέρεις. γι' αυτό σε ρωτάω. Πες μας εσύ. Είσαι μήμος. Απρόσιτο. Απρόσεκτο. Απρόσιτο, δεν μπορώ να το Απρόσιτο. Ο προσεγγίσουμε. μήμος είναι απρόσιτος, έτσι κι αλλιώς. Ναι, ισχύει. Είναι ακαθόριστος ο μήμος. Δηλαδή σε καταλάβαμε τι είσαι, είσαι μήμος. Και μ' αρέσει που συζητάγαμε για τους μήνους προχτές. Ναι, όντως. Άλλο αυτό. Και αγλιώδης μήμος. Δεν άκουσα. Σε έχουν καλέσει εδώ. Σε έχουν υποχρεώσει να είσαι εδώ. Δάκρυα. Σε έχουν αναγκάσει, κλάμα. Πού βρίσκεται. Απόψε μετράω. Πού βρίσκεται. Ξανά και ξανά. Στο ίδιο σημείο. Στα ίδια. Στα ίδια. Είναι κάτω στο υπόγειο. Μέρη. Πώς το λες. Ποιος είναι ο Πέτρος. Εγώ ήμουν. Μαύρο καρδιασμένο. Φασμένο. Μαύρο καρβουνιασμένο. Ο Πέτρος. Ο Πέτρος μπορεί να είναι και η σκιά που έβλεπε στο Ναι. τέτοιο. Στα γραπτά. Ναι. Ανυπότακτος. Απόψε θα υποταχθείς. Είμαστε τόσοι άνθρωποι εδώ, σου έχουμε πάρει χαμπάρι. Σε έχουμε πάρει ήδη εισιτήριο Λοβαράς. Ξέρουμε τι είσαι. Δεν μας ξεγελάσεις τελικά. Ανώφελη προσπάθεια. Από Ανατολή. Θα είναι άκουα. Από εκεί έχεις καλεστεί. Έχεις έρθει από μακριά. Τζίνι. Τζιν. Ο Ήρθε Αράπης. πολλοί κόσμος. Όνειρο Αράπης. σου. Αναμενόμενα, παιδιά, εδώ παίζει μια σκιά. Ο Αράπης είναι Τζιν. Τσίλαρε. Ισχύει. Να το. Ένα Αράπη που έβλεπα. Είναι Τζιν. Προπολού. Όποιος έρθει εδώ παίζει μια σκιά. Χρήστο, θες να έρθω. Άραξε. Όχι. Ωραία. Λοιπόν, Εσύ πήρες, Αλλά δεν ξέρεις. εσύ πήρες την μαζί σου. Ίσως ναι. Άφησέ την να επικοινωνήσει μαζί μας, γιατί την πιέζεις. Την έχεις άχτη από μικρή, δηλαδή που την παρακολουθείς, γιατί αυτό καταλάβαμε.
Είσαι τζιν. Στο πάτες. Δεν θα μάθεις. Δεν θα μάθεις. Ωραία. Δύο είναι τα τεινά. Ή είσαι τζίνι, όπως είπες, από την Άπα Ανατολή, ή είσαι δαιμονική οντότητα από την Άπα Ανατολή. Άννα. Άννα, δεν ήμουν εδώ για αεροπλάνο. Σε κάλεσε η Άννα εδώ, χωρίς να το ξέρει τι είσαι. Ή σε κάλεσε για άλλο σκοπό και βρήκε τον πελάτη της. Διονυσία. Άννα. Τι σχέση. Πρέπει να... Το σπίτι. Ήρθες λόγω συμβολέου. Άννα, σήμα, σε Άννα συμβόλαιο. Ζωγραφιά. Ένας φάρος. Ο φάρος, Κουνάς κάτι από πάνω από την κάμερα εδώ πέρα. όχι. Προκαλώ. Εγώ είμαι. Εσύ είσαι η σκιά που κουνιέται από πάνω μου. Μην κάνεις ερωτήσεις. Μην κάνεις ερωτήσεις, Χρήστο. Τέτοιες. Θα μας τα μπερδέψει, θα μπερδευτούμε. Και δεν σου φαίνεται. Λοιπόν, ταξίδι, Ηνωμένο Βασίλειο. Από Ροζ. Ανατολή. Κρεβατοκάμαρα. Φάρος. Πέπλο. Ροζ κρεβατοκάμαρα. Έχεις δίκιο, ροζ κρεβατοκάμαρα. Πάνω είναι. Πέπλο. Είναι καινούρια, σκεπασμένη. Την έστειλες δώρο αυτή εδώ στην... Θα κοιμόσασταν εκεί, θα μένατε μαζί. Δεν γνωρίζω. Και δεν λέω. Άρα δεν Παίζεις μας... μαζί μας. Περνάει. Όχι. Εγώ να επιμείνω λίγο στην ερώτηση. Ευγαλέα. Γιατί μας τα λες όλα αυτά, γιατί μας Δεν θα προειδοποιείς. σας πω, μη ρωτάς. Πρέπει. Το απάντησα. Κεραυνός. Έχεις μήπως κάτι να μας πεις για το πηγάδι? Ζωγράφησε κεραυνό. Έχει πάνω πράγμα. Συνεχίζουμε, έχουμε εδώ. Ναι, ρε, φαίνομαι. Τι έχει συμβεί στο πηγάδι. Σε ρωτάω για να ξέρω. Σταμάτα. Δεν θα σταματήσω. Πες μου τι έχει συμβεί στο πηγάδι. Υπάρχει κάποιος ακόμα στο πηγάδι? Μήπως η απάντηση που ψάχνουμε βρίσκεται εκεί πέρα. Που βρεθήκατε? Είναι μοναχικά. Τελευταία φορά που βρεθήκατε μήπως ήταν στο πηγάδι? Γιατί δεν μπορώ. Δεν μπορείς. Μήπως ό,τι άλλο ήταν εδώ ταξίδεψε στο φως και εσύ έμεινες εδώ εγκλωβισμένος. Ήταν άλλος. Παναγιώτης. Να το πει που έβλεπα. Πέτρος Παναγιώτη. Εντάξει, σε φραζόμενα είναι. Ναι. Πει το ένα, πει και το άλλο. ένα, μπράβο. Το φως είναι. Το φως είναι, παιδιά. Γελάω Έχει ρύθμιση. γιατί ενώ θες να μας δώσεις κάποιες απαντήσεις ξεκάθαρες, μας συμπερδεύεις. Ποιο είναι το όνομά σου? Σου είπα μη γελάς. Πες μου το όνομά σου. Κάτσε κάτω. Θα κάτσω ρε φίλε, θα κάτσω. Πες μου το όνομά σου. Το μαλάκα τώρα Εγώ που είμαι θα τώρα. είναι πιο creepy. Να το σταματήσω να το πάει στο άλλο. Τι είπε? Εγώ είμαι. Εγώ είμαι. Και εμείς είμαστε εδώ. Πες μου για ποιο λόγο μας τρομάζεις και μας προειδοποιείς ταυτόχρονα ότι κάτι θα πάθουμε του χρόνου. Δεν θα σε ξαναρωτήσω άλλη φορά. Απαιτώ μία απάντηση τώρα. Παίζω. Γιατί είναι παίζει. Οκ. Το παιχνίδι σου όμως εμάς δεν πιάνει. Γελάω. Και εμείς γελάμε με αυτά που λες. Ούτε θορυβούμαστε, ούτε τρομοκρατούμαστε. Οπότε τσάμπα κόπος. Η Ανούλα. Η Ανούλα. Παίζει με την Ανούλα. Κατάλαβες. Έχεις εγκλωβίσει την Ανούλα εδώ πέρα. Ναι. Σε ευχαριστώ που μου απάντησες. Έχεις εγκλωβίσει και άλλες ψυχές? Ανέκαθεν. Εντάξει. Είσαι αρχαίο πνεύμα.
Παραλήρημα. Είσαι αρχαίο πνεύμα. Προσπάθεια. Δεν μου απαντάς. Ανοίγομαι. Όχι πολύ όμως. Γεια σου. Τι κάνανε τα Τζένι παλιά. Εκπληρώναν επιθυμίες. Ναι ρε, πώς μιλάγανε, είχαν... Έχουν δικιά τους γλώσσα. Ναι. Έχουν φατριές, έχουν οικογένειες. Τα καλείς για να σου κρατάνε, να σου φέρουν περιουσίες. Πήγαινε στο δωμάτιο, Νικό. Παίζει να είναι ακόμα εγκλωβισμένο εδώ μέσα. Είναι να είναι μαζί της. Ξέρεις πως εγκλωβίζεται ένα Τζένι, Είναι από μικρή μαζί της. Ξέρεις τι φοβάμαι. Τι. Αυτά συνήθως τα κάνουμε συμβόλαια. Έρχονται με συμβόλαια. Ναι, τα Τζένι έχουν συμβόλαια. Ναι. Και ξέρεις πότε Αν μένουνε. η Άννα για κάποιο λόγο την φάγανε ή πέθανε, Για να εκπληρώσει το συμβολό της. δεν το έχει κάψει το συμβόλαιο, Αυτό, δεν το δεν το εκπλήρωσε. έχει μαζί της, οπότε παίζει να είναι το συμβόλαιο οπουδήποτε. Και το κακόμοιρο μπορεί να το ψάχνει το συμβόλαιο. Τι είπες, Τέλειο? Σκοτώνεται μόνος του. Ποτάει σε πράγμα. Τι είπες, Τέλειο? Έσκοπα. Ότι μπορεί να ψάχνει το συμβόλαιο του. Για να το λύσει, για να το λύσει. κάψει. Γιατί άμα δεν το λύσει και φύγεις, Και αν το συμβόλαιο έχει φύγει μαζί με αυτά που έχουν αρπαχθεί, Δεν θα ήταν εδώ. δεν θα είναι εδώ. θα το έχει πάρει μαζί του αυτό που έχει πάρει το συμβόλαιο. Όχι βέβαια. Λύγει το συμβόλαιο, τέλος. Ξεκινάει στο γραφείο. Αλλά είναι κάπου κρυμμένο εδώ. Στο γραφείο ή στο παιδικό. Το παιδικό ήταν τώρα, πάει στο γραφείο. Ωραία. Καλά θα περάσουμε. Νιώθω. Προπολού. Μήπως ο προηγούμενος. Κατεδάφιση. Κρατάτε απόσταση. Βόρεια. Έχει διαδρομή. Δεν κουράζεσαι. Όχι. Εγώ, γιατί. Τώρα με τι μιλάμε, με τον ίδιο μήμο πάλι ή με τον Τζίνι? Το ξέρω. Με τι μιλάμε, Εγώ είμαι... τον Τζίνι ή ο μήμος? Προσπαθώ. Μάνας. Προσπαθεί από μήμος να γίνεις Τζίνι. Είχε κάνει ως συμβόλαιο ο πατέρας της με Τζινί. Είναι αίμα. Μεταξύ αυτών, ψέμα, Έτσι, δωροδοκία. έτσι. Το... Έπαιξε πολύ. Λες να δωροδόκησε την Φοβόμουν. κόρη του που είχε το χάρισμα. Το ποιο το. Δεν άκουσα. Λούπα ξαναπέσει. Κάτι ακούγεται από εκεί. Δεν το ξέρω. Αλλά κάτι σε διάφορους. Είναι παγωμένα στο γραφείο πάρα πολύ. Έχει μείον τώρα εκεί μέσα. Είναι μέσα εκεί. Και κάτω κάνει θορύβους. Άρα και το τζιν είναι συνδεμένα μαζί. Θυμάμαι Τι, σαν ανοιχτό βιβλίο. τι είπατε. Έχω να από εκεί και το γραφείο να κρύβω από πάνω. 5. Πηγαίνει Και προς μόλις τα εκεί. ακούσαμε ήχο, Πηγαίνει είπα προς ότι τα ήταν εκεί. κρύο. Ναι. Πηγαίνεις κοντά στον Νίκο τώρα, πας να τον ενοχλήσεις. Μυρτό. Έχουν περάσει εδώ πόσες ρε. Ναι, ρε, εσύ, πάρα πολλές γυναίκες. Άλλες ήθελαν να δέσουν Famous γάμο, είναι. άλλες ήθελαν να λύσουν γάμους, άλλες ήθελαν να κρατήσουν άντρες. Πουτάνα άκουσα κάτι τέτοιο. Γιατί δεν μιλάς. Για μένα Σκέφτομαι. πάει Μην αυτό. μιλήσεις, άστον. Σε Μην μένα- μιλήσεις, σε μένα άστο. πάει αυτό. Έχει όνομα. Πες το όνομά της. Προστριβή. Εγώ δεν σε βρίζω όμως. Θέλει να έρθει σε προστριβή. Μάλλον θέλει να σε... Τι κάνει έτσι, ψι, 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 ψι. Όχι. Καρουζέλ. Ψι, ψι, ψι. Τα αυτιά σου μωρή. Όντως. Παπανδρέου. Λογικό. Εποχή Παπανδρέου. Βέβαια. Και έρθει και αυτός να του πει μάλλον.
Η Δημητρούλα. Έχουν περάσει κι άλλοι με σπουδαίες θέσεις από εδώ. Μεγάλη, πολλά λεφτά. Βέβαια. Μεγάλη θέση, λογικά. Μεγάλη θέση, άρα, κατά πολλά λεφτά. Κενός. Με πολιτικούς. Που την κάνατε τη βλακεία και δεν πέτυχε. Δεν θα μάθεις ποτέ. Ξέρουμε που την κάνατε. Θες να σου πω? Παράλληλα. Χασμουργέται συνέχεια. Έχει ψάξει το Πρέπει να χασμουριτό. σταματήσει. Λοιπόν, να τον κόψεις. Ναι. Φτάνει, Χρήστο. Νομίζω έχουμε βγάλει ωραία κάτω story. Ναι, βγάλαμε το story. Μπράβο μας, σαν ομάδα. Ναι, ρε, Ο παιδιά. ένας συμπληρώνει τον άλλον. Ναι. Μπράβο. Πάει αρμονικά. Δεν έχει Μπράβο. σταματήσει. Μπράβο. Όλη η νύχτα έχει τρέξει ωραία. Μπράβο και μπράβο για την ψυχραιμία και την αντίληψη όλων μας. Ναι. Μπράβο. Παιδιά, λίγο ησυχία γιατί. Τι είναι να κάνω, είναι επειδή πατάει στο γραφείο από εκεί. Γιατί είναι ξύλο. Δεν κατάλαβα άμα ήταν από το ξύλο ή άμα ήταν η πόρτα ή έξω. Έτσι κάνει και η πόρτα. Γι' αυτό. Θες να πάμε να δείτε. Όχι, είναι να Δεν παίξουμε. πάμε να δούμε. Απλά σε εδώ και πάση. Κοντά στην πόρτα. Λοιπόν, όταν πήρα την απόφαση να κάνω το καναλάρισμα και μαζί με αυτόματη γραφή, δηλαδή και καναλάρισμα και αυτόματη γραφή μαζί, ξαφνικά, όπως είπαν και τα παιδιά, άρχισα να έχω ένα χαμογέλο πολύ σαρδονικό, πολύ υπεροπτικό. Ένιωσα τον εαυτό μου να κάνει και ένα περίεργο γελάκι. Γιατί αυτή η οντότητα που ήταν εκείνη την ώρα, που εισχώρησε στο καναλάρισμα, ήταν ένα intelligent spirit, μια ευφυής οντότητα, μη ανθρώπινη. Και όταν ξεκίνησα να γράφω, ήταν σαν να ήρθε, σαν να απελευθερώθηκε. Αυτό που ένιωσα εγώ ήταν ότι αυτή η οντότητα που είναι εδώ μέσα έχει εγκλωβίσει ψυχές, όπως ήταν και εγκλωβισμένη και είναι εγκλωβισμένη, και εκείνη την ώρα με την αυτόματη γραφή μιλούσε, και όταν αποκόπηκε πια αυτό και άδειασα τελείως, με έπιασε ο πόνος, η λύπη και ξέσπασα σαν αφιλητά. Είναι και αναμενόμενο, γιατί πάντα γίνεται αυτή όταν αποκοπούμαστε. Οι άνθρωποι που κάνουν καναλάρισμα, όταν αποκοπούνται, έχουν τέτοια συναισθήματα και άλλες φορές, και τις περισσότερες φορές ξεσπάνε σε κλάμα. Όντως είχα μπει σε state, trance state που λέμε στα αγγλικά, γιατί παίζανε και τα μάτια μου σε REM κατάσταση και το είδανε και τα παιδιά και είδανε και το πρόσωπό μου που άλλαξε. Αυτά. Από ό,τι είδατε, αυτό το σπίτι είναι τελείως αλλαγμένο, όπως το είπαμε και στο επεισόδιο, σε σχέση και με την πρώτη και με τη δεύτερη φορά ειδικά. Μας θλίβει το γεγονός ότι το είδαμε σε αυτή την κατάσταση, γιατί ο κόσμος τα παρατάει, τα εγκαταλείπει και έτσι μπαίνει ο κάθε ένας μέσα να κάνει αυτά που θέλει να κάνει, να σπάσει, να κλέψει, να βανδαλίσει και να το παρατήσει. Αυτή ήταν η τελευταία μας επίσκεψη, δεν θα ξανάρθουμε. Έκλεισε ο κύκλος, φέρνοντας την Κατερίνα, την Κάθριν Σορίλος, σαν ψυχική ενδιάμεσο. Ουσιαστικά δεν ήταν ακριβώς πείραμα, ήταν μια προσέγγιση ώστε να φέρουμε έναν άνθρωπο που κάνει ό,τι έκανε κατά κάποιο τρόπο και η αστρολόγος, βέβαια όχι στον ίδιο βαθμό, γιατί από ό,τι καταλάβαμε η αστρολόγος, η συγκεκριμένη, είχε ξεφύγει λίγο σε αυτά που έκανε. Δεν γνωρίζουμε πληροφορίες. Έχουμε ψάξει πάρα πολύ από την πρώτη μας επίσκεψη, δεν έχουμε βρει πολλά πράγματα να αναφέρουμε.
είναι άγνωστο το τι έχει συμβεί με τη συγκεκριμένη. Είναι ένα μεγάλο quiz γενικότερα, το οποίο δεν βγάλαμε κάποια άκρη και τα συμφραζόμενά μας είναι ότι εδώ μέσα γινόντουσαν σεάνς, γινόντουσαν διάφορα τελετουργικά, στα οποία μάλλον θεωρούμε, δεν είναι αποδεδειγμένο, θεωρούμε ότι όλη αυτή η κατάσταση εμπλέκεται για την εξαφάνιση ή τον χαμό, δεν γνωρίζουμε, της συγκεκριμένης medium αστρολόγου. Έχουμε έρθει 3 φορές στο συγκεκριμένο σπίτι και οι 3 φορές ήταν διαφορετικές. Η πρώτη φορά που είχαμε έρθει μας είχε βγάλει μια επιθετικότητα σε όλους. Ήμασταν απροετοίμαστοι για αυτόν τον χώρο την πρώτη φορά. Τη δεύτερη φορά που είχαμε πάει τετράδα, που είχαμε και την Ευρυδίκη μαζί μας, είχαμε πάει πιο συγκεντρωμένοι και περιμένοντας ότι θα μας βγάλει κάτι αυτό το σπίτι. Σαν δεύτερη επίσκεψη, με μεγαλύτερη ηρεμία, πρώτη φορά Ouija board τότε. Πρώτη φορά Ouija board. Θέλαμε να δοκιμάσουμε πράγματα, πηγαίνοντας λιγότερα άτομα, αλλά δεν έγινε κάτι. Μας στεναχώρησε πάρα πολύ τη δεύτερη φορά που είδαμε το σπίτι πολύ αλλαγμένο από την πρώτη φορά που πήγαμε και φοβηθήκαμε και για τον εξωτερικό παράγοντα πάρα πολύ, γιατί μπαίνουμε σε ένα σπίτι που τα πράγματα στην ουσία ήταν τακτοποιημένα. Τελείως αλλαγμένα και κάποια τακτοποιημένα, ναι. Ναι. Και πάμε τη δεύτερη φορά και ήταν σαν να το είχαν αλλάξει όλο το σπίτι. Πράγματα πεταμένα κάτω, σπασμένα, είχαν πάρει πράγματα, λέμε εδώ πέρα τι γίνεται. Και τώρα την τρίτη φορά ήταν ακόμα χειρότερα. Τώρα ήταν σπασμένα. Τώρα ήταν καταστραμμένα τα πράγματα. Και ένας λόγος που δεν θα ξαναπάμε είναι ότι πλέον γίνεται επικίνδυνο να πας σε αυτό το σπίτι. Είναι επικίνδυνο γιατί τη δεύτερη φορά που πήγαμε, ο λόγος που τελείωσε νωρίς η έρευνα και δεν είχαμε κάνει μεθοδοέστες, ήταν η πρώτη φορά που δεν κάναμε σε μια τοποθεσία μεθοδοέστες, ήταν γιατί την ώρα που ήμασταν ήρεμοι ακούγαμε θορύβους απ' έξω, σαν ομιλίες, σαν κάποιος να έρχεται. Υπήρχε αυτή η υποβολή ότι κάποιος θα μπει, αυτό το συναίσθημα, γιατί είδαμε ανοιχτές πόρτες, παράθυρα, τα οποία τα κλείσαμε εμείς, τοποθετημένα τα πράγματα από εδώ και από εκεί, και γι' αυτό είχαμε φύγει τη δεύτερη φορά. Ναι. Και τώρα την τρίτη φορά, ενώ δεν είχαμε την αίσθηση του εξωτερικού παράγοντα ότι κάποιος θα έρθει, πάλι κλείσαμε παράθυρα και πόρτες, έκανα τη βόλτα και τα κλείσα όλα, αλλά υπήρχε ένα περίεργο συναίσθημα ότι μην ξανάρθεις. Ναι, ακριβώς αυτό. Μην ξανάρθεις, ότι τέλος, δεν θέλω να ξανάρθετε. Το συναίσθημα ότι έκλεισε αυτός ο κύκλος. Έκλεισε. Αυτός ο κύκλος έκλεισε. Δεν θα ξαναπάμε στο σπίτι της medium. Μακάρι η τοπική αρχή να πάει να το σφραγίσει, να το κλείσει, να ενημερωθούν οι συγγενείς, να πάνε να πάρουν τα πράγματα, αν δεν είναι οι ίδιοι που πάνε, δεν το γνωρίζουμε. Δηλαδή, εν μέρη κάποια μπορεί να έχουν πάρει συγγενείς και τα υπόλοιπα να είναι βανδαλισμένα, κλεμμένα κλπ. Ναι, μπορεί. Θα πρέπει αυτό το σπίτι να κλείσει, θα γίνει σε λίγο καιρό, αν δεν είναι ήδη υγειονομική βόμβα, και είναι κρίμα και για το σπίτι, γιατί είναι ένα πανέμορφο σπίτι, κρίμα και για την περιοχή να υπάρχει τέτοια τοποθεσία εκεί πέρα ανοιχτή. Και επικίνδυνο για τα παιδιά, μπορεί να μαθευτεί εύκολα αυτό το σπίτι, αν δεν έχει μαθευτεί η τοποθεσία του, και να πάνε παιδιά να μπουν μέσα, να τραυματιστούν, να γίνουν ένα σωρό κακά πράγματα, τα οποία ιδανικά δεν θα έπρεπε να γίνει. Ανάμεικτα συναισθήματα. Δηλαδή την πρώτη φορά πάρα πολύ ενθουσιασμό και τις επόμενες 2 φορές σαν να μην μας ήθελε, αυτό που λες. Ειδικά τώρα την τρίτη φορά, ειδικά εμάς τους 2, τα παιδιά πήγανε πρώτη φορά. Ναι. Σαν να μην μας ήθελε. Μα το είδατε κιόλας ότι εμείς οι 2 και ο Ραφαήλ, εντάξει ο Ραφαήλ, αλλά εμείς οι 2 δεν συμμετείχαμε τόσο, παρόλο που έκανα για πρώτη φορά αυτόματη γραφή, σχεδιασμό με κουκούλα. Έχω να το κάνω πάρα πολλά χρόνια από μικρό παιδί. Παρόλο που έκανα αυτό, προσπάθησα να κάνω και έστες στα 2 δωμάτια, αλλά υπήρχε αυτό το συναίσθημα ότι σταμάτα, μαζέψτε τα, φύγετε, ό,τι βρήκατε, ό,τι καταλάβατε και μην ξανάρθετε. Αυτό ακριβώς. Τέλος πάντων. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και αναμένονται καινούργια επεισόδια. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.